Εδώ είμαστε και σήμερα. Καλησπέρα σε όλους. Basket City πάμε μέχρι και τις 10 ως Basket City σήμερα. Αλλά θα τραβήξουμε λίγο μπασκετικά παραπάνω γιατί υπάρχει το παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Νίκος Μοσχοβίτης πίσω από το μικρόφωνο. Θα έχουμε και Σταμάτη Μουρελή τηλεφωνικός να πούμε για τα του Άρη σήμερα. Είναι λίγο η μέρα κάπως περίεργη γιατί υπάρχει παιχνίδι, αλλά πιο αργά, στις 9.30. Είναι το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τη Βέντσπιλς, ένα παιχνίδι που έχει τα χαρακτηριστικά τελικού. Αυτός που κερδίζει περνάει στην επόμενη φάση, αυτός που χάνει μένει εκτός συνέχειας Basketball Champions League. Υπάρχει ο όμιλος της ΑΕΚ που είναι σε εξέλιξη, με παιχνίδια που ξεκίνησαν στις 7.30, το ημίχρονο είναι εκεί τα παιχνίδια όλα. Για την ΑΕΚ δεν πηγαίνουν καλά τα πράγματα. Θα εξηγήσουμε βέβαια τι παίζει στον όμιλο της ΑΕΚ που είναι πολύ πολύ μπερδεμένη κατάσταση. Είναι 6 ομάδες, αν θυμάμαι καλά, για 2 θέσεις, οι οποίες παίζουν τώρα. Η ΑΕΚ θέλει νίκη επί της Bayreuth και σε συνδυασμό άλλων αποτελεσμάτων μπορεί να έχει στη νίκη και πάνω από 7 πόντους. Προς το παρόν στο ημίχρονο χάνει 7 πόντους. 33-40 κερδίζουν οι Γερμανοί μέσα στην έδρα της ΑΕΚ, η οποία σε πρώτη φάση θέλει να κερδίσει και μετά να δει αν θα χρειαστεί και το συν 7. Και το λέω γιατί αυτή τη στιγμή χάνει και η εικόνα της κυρίως επιθετικά στη δεύτερη περίοδο που είχαμε λίγο εικόνα, αλλά και στην πρώτη, εκεί είχε αμυντικό θέμα. Πρέπει να βελτιώσει αρκετά για να γυρίσει αυτό το παιχνίδι κόντρα στη γερμανική την Bayreuth. Θεωρητικά, από ό,τι έχω προλάβει να δω, αυτό 31-46 τη Στρασβούργο μέσα στην έδρα της Μπάμβιτ, αν μείνει έτσι, δηλαδή αν η Στρασβούργο νικήσει την Μπάμβιτ, βολεύει την ΑΕΚ, είναι κάτι που το θέλει, είναι αποτέλεσμα που ψάχνει. Αλλά νομίζω ότι σε αυτή την περίπτωση χρειάζεται και νίκη της Εστουντιάντες επί της Βενέτσια. Εκεί το ημίχρονο 57-46, πολύ μεγάλο σκορ. Εξηγούμε ότι για την ΑΕΚ θέλει νίκη. Με απλή νίκη προκρίνεται σε συνδυασμό με ήττα της Μπάμβιτ από το Στρασβούργο και νίκη της Βενέτσια επί της Εστουντιάντες. Δηλαδή, αν μείνει η κατάσταση όπως είναι τώρα στα ημίχρονα εκεί, η ΑΕΚ πρέπει να γυρίσει το μάτς και να το κερδίσει χωρίς να θέλει διαφορά 7 και πόντων. Αυτή είναι η μία περίπτωση για την ΑΕΚ. Η άλλη είναι να χάσει το Στρασβούργο, να κερδίσει το Στρασβούργο μέσα στην Μπάμβιτ που είναι στο συν 15, να κερδίσει η Εστουντιάδες μέσα στη Βενέτσια που είναι στο μείον 11, και σε αυτή την περίπτωση η ΑΕΚ θα χρειαστεί νίκη με 7 πόντους και πάνω από την Bayreuth για να περάσει. Είναι αρκετά περίπλοκη η κατάσταση στον όμιλο της ΑΕΚ που είναι σε εξέλιξη. Έχω να πω για τον ΠΑΟΚ αρκετά και για τον Άρη. Ο Άρης, ο οποίος δεν κυνηγάει κάτι αύριο στο παιχνίδι με την Οστάνδη, με συγχωρείτε, αλλά έχει τόσα άλλα πράγματα που είναι σε εξέλιξη, ρεπορταζιακά, με γραφεία υποκατάληψη πλέον, που έχει πραγματικά πολύ, όχι ψωμί, μέσα σε εισαγωγικά το ψωμί, αλλά έχει πραγματικά αρκετό ρεπορτάζ, θα τα πούμε με το Σταμάτη Μουρελή στην πορεία της εκπομπής. Έχει και άλλα δικά μας μπασκετικά, έχει από χθες ένα θέμα που δεν είναι καινούριο όσον αφορά τη σχέση του Παναθηναϊκού με την Ευρωλίγκα. Δεν είναι καινούριο το θέμα, αλλά πλέον έχει αρχίσει να ξεφεύγει από οποιοδήποτε έλεγχο. Από τη στιγμή που έγινε γνωστή χθες η τιμωρία του Δημήτρη Γιαννακόπουλου από πλευράς Ευρωλίγκα για όσα ισχυρίστηκε ο ίδιος στο λογαριασμό του στο Instagram μετά το παιχνίδι με τη Φενέρμπαχτσε για όσα έγραψε εκεί. Μιλάμε για έναν αποκλεισμό από τα γήπεδα της Ευρωλίγκα ενός χρόνου. Χθες υπήρξε η αντίδραση του Παναθηναϊκού από πλευράς Γιαννακόπουλου ότι εγώ θέλω να φύγω από την Ευρωλίγκα, να πάρω την ομάδα και να φύγω. Θα το αποφασίσει ο κόσμος αυτό όμως. Έτσι τουλάχιστον είπε χθες. Δεν ξέρω πώς μπορεί να γίνει αυτό. Πώς μπορεί να αποφασίσει ο κόσμος γι' αυτό. Αν αποφασίσει να μείνει, εγώ θα αποχωρήσω, είπε ο Γιαννακόπουλος χθες. Οπότε σίγουρα υπάρχει μια πολύ περίεργη κατάσταση που έχει διαμορφωθεί εκεί στον Παναθηναϊκό, με το συγκεκριμένο παράγοντα που λέει ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος, ποτέ δεν μπορεί να είσαι σίγουρος για το οτιδήποτε. Σε κόντρα με την Ευρωλίγκα είναι ουσιαστικά από πέρσι. Απλά φέτος έχει γίνει ακόμα πιο μεγάλη κόντρα, πιο μεγάλες οι συγκρούσεις. Η αλήθεια είναι ότι έχει ένα πάτημα να φωνάζει σε αρκετές περιπτώσεις, κυρίως με αφορμή τη διαιτησία και σε κάποια παιχνίδια του Παναθηναϊκού. Τέλος πάντων, το αναφέρουμε, είναι κάτι το οποίο το παρακολουθούμε, γιατί αν πραγματικά
ο Παναθηναϊκός αποφασίσει να φύγει από την Ευρωλίγκα, προφανώς και θα δρομολογήσει κάποιες καταστάσεις για να αποχωρήσουν κι άλλοι. Και αν γίνει κάτι τέτοιο, τότε μπορεί να αλλάξει και η όλη, το όλο στάτους που έχουμε μέχρι τώρα, έτσι. Τέλος πάντων, θα το δούμε αυτό, θα το έχουμε στο νου μας. Απλά είναι κάτι καινούριο όλο αυτό. Δηλαδή αυτό που έχει βγει τις τελευταίες μέρες είναι η αλήθεια και με μια παρουσία του Δημήτρη Ανακόπουλου στα γραφεία της FIBA ότι μπορεί να αλλάξει το σκηνικό. Τέλος πάντων, θα το έχουμε στο μυαλό μας. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ παίζει σε 9.30 την ώρα της Ventspils, θα πούμε και για αυτό το παιχνίδι αρκετά. Στον όμιλο του ΠΑΟΚ είναι ξεκάθαρα τα πράγματα, δεν είναι όπως στη ΣΑΕΚ που γίνεται ένας χαμός. Στον όμιλο του ΠΑΟΚ έχει περάσει η Τενερίφη, έχει περάσει η Λούντβιξμπουργκ, έχει περάσει η Νεπτούνας και μένει η τέταρτη ομάδα, η οποία θα είναι μία εκ των Ventspils ή ΠΑΟΚ. Το μόνο που είναι ανοιχτό πλην της μίας θέσης για πρόκριση από τον όμιλο του ΠΑΟΚ είναι και η κατάταξη. Δηλαδή η Τενερίφη με τη Λούντβιξμπουργκ παίζουν για την πρώτη και τη δεύτερη θέση. Η Τενερίφη παίζει μέσα στην έδρα της Νεπτούνας. Η Λούντβιξμπουργκ υποδέχεται την Ορλαντίνα. Είναι ανοιχτή και η τρίτη θέση με συνδυασμό αποτελέσματος αυτό. Δηλαδή, αν κερδίσει ο ΠΑΟΚ σήμερα μέσα στη Ventspils που εξασφαλίζει την πρόκρισή του και η Νεπτούνας χάσει από την Τενερίφη επειδή την έχει στην ισοβαθμία και περνάει από πάνω της. Αν κερδίσει η Ventspils, η Ventspils είναι τέταρτη. Γιατί δεν έχει ισοβαθμία με την Νεπτούνας. Ό,τι και να κάνει η Νεπτούνας, είτε χάσει είτε κερδίσει. Αυτό παίζει ένα ρόλο στο κομμάτι της συνέχειας. Γιατί έτσι όπως είναι η κατάσταση του 16, οι τέταρτοι παίζουν με τους πρώτους και οι δεύτεροι με τους τρίτους. Με το δεύτερο παιχνίδι, θυμάμαι καλά, είναι στην έδρα του ισχυρού, να το πω κάπως έτσι. Δηλαδή, αν ο πρώτος είναι η Μονακό στον πρώτο όμιλο που είναι πρώτη έτσι κι αλλιώς. Και παράδειγμα, πάω βγει τέταρτος, θα παίξω από το παιχνίδι στην έδρα του και το δεύτερο εκτός. Οπότε, προφανώς και άμα καταφέρει να βγει τρίτος, δηλαδή να κερδίσει και τη Ventspils και να χάσει την Νεπτούνας από την Τενερίφη, του δίνει κάποιες περισσότερες πιθανότητες γιατί θα παίξει με μια δεύτερη ομάδα ομίλου. Θα τα πούμε όλα αυτά. Έχουμε να αναφέρουμε αρκετά για αυτό το μάτς. Είναι μία ακόμα χρονιά που ο ΠΑΟΚ τελευταία αγωνιστική του ευρωπαϊκού του ομίλου διεκδικεί πρόκριση. Τις δύο προηγούμενες την είχε πάρει, μιλάω για εκτός έδρας, έτσι. Ο ΠΑΟΚ είχε κερδίσει πριν δύο χρόνια στο EuroCup τη Λιέτου Βοστρίτας, η οποία ήταν αδιάφορη τότε, αλλά όπως και να το κάνεις δεν είναι και ότι πιο εύκολο να κερδίσεις μια ομάδα στη Λιθουανία. Πέρυσι το είχε κάνει πάλι με τη Ventspils, είχε κερδίσει πολύ εύκολα, μια πολύ μεγάλη διαφορά, τότε η Ventspils αδιάφορη. Σήμερα πάλι καλύτερα να κερδίσει ένα εκτός έδρας παιχνίδι, αλλά μια ομάδα η οποία και αυτή προφανώς το έχει κυκλώσει, να το πω έτσι. Είναι στην έδρα της, προφανώς και οι Λετωνοί θέλουν την νίκη για να συνεχίσουν στην επόμενη φάση του Champions League. Αυτά ίσως είναι τον όμιλο του ΠΑΟΚ, όσον αφορά σενάρια. Την προηγούμενη ώστε είχες καθάρισαν τα πάντα. Δεν έμπλεξε δηλαδή περαιτέρω η κατάσταση, όχι να πρέπει να κερδίσεις τόσο ή να χάσεις μέχρι τόσο ή να κερδίσεις και να ψάξεις ένα άλλο αποτέλεσμα όπως γίνεται στην ΑΕΚ που πραγματικά γίνεται σφαγή στον όμιλό της. Στον όμιλο του ΠΑΟΚ είναι ξεκάθαρο ο νικητής αυτού του αγώνα θα είναι η τέταρτη ομάδα που θα προσθεθεί σε Τενερίφη, Λούντβιξμπουργκ και Νεπτούνας για την επόμενη φάση. Να δούμε λίγο ποιοι άλλοι έχουν καθαρίσει και είναι τώρα στον όμιλο που δεν έχει ελληνική ομάδα. Είναι αρκετά ξεκάθαρα τα πράγματα. Όσον αφορά την πρώτη θέση, η Μονακό είναι η μοναδική αίτητη μέχρι τώρα, είναι στο 13-0, οπότε είναι στην επόμενη φάση και πρώτη. Η Καρσίγιακα είναι επίσης στην επόμενη φάση. Δεν έχω εικόνα για το αν παίζει, αν θα είναι δεύτερη ή τρίτη, γιατί έχει μία νίκη διαφορά από τον Όλτεμπουργκ. Δεν έχω εικόνα τι έχουν κάνει στα μεταξύ τους παιχνίδια. Η τρίτη είναι η Καρσία και είναι στο 9-4, η Όλτεμπουργκ είναι στο 8-5, η Μούρθια είναι στο 7-6. Νομίζω ότι εκεί έχουν καθαρίσει τα πράγματα. Παρότι υπάρχει μια νίκη διαφορά της Μούρθια με τη Σάσαρη, δεν πρέπει να υπάρχει κάτι ανοιχτό εκεί. Στο δεύτερο όμιλο του ΠΑΟΚ είπαμε τι παίζει. Στον όμιλο της ΑΕΚ είναι όλα ανοιχτά. Ακόμα και η Μπάμβιτ που είναι πρώτη, νομίζω ότι η Μπαϊρότα, άμα κερδίσει στην ΑΕΚ σήμερα, περνάει αυτή πρώτη.
Είναι η Μπάμβη, την Παϊρόιτ, η Σουντιάντε, η Στρασμπούρ, η ΑΕΚ και η Βενέτσια. Είναι οι έξι ομάδες που διεκδικούν τις τέσσερις θέσεις. Έτσι, δεν έχει ξεκαθαρίσει τίποτα. Ακόμα και η Βενέτσια που πριν από αυτή την αγωνιστική που είναι σε εξέλιξη τώρα, γιατί μου ξεκινήσουν τα δεύτερα ημίχρονα στον όμιλο αυτών. Η Βενέτσια που είναι έκτη παίζει πρόκριση. Έτσι, 9-4 έχει η Μπάμβη, 8-5 Μπαϊρόιτ, το ίδιο η Σουντιάντε, το ίδιο η Στρασμπούρ, 7-6 έχει η ΑΕΚ, 7-6 έχει και η Βενέτσια στον όμιλο του ΣΑΕΚ που είναι πραγματικά τη φωτιά. Στον όμιλο του Άρη, ο Άρης δεν μπορεί να διεκδικήσει κάτι. Δεν ξέρω αν τον ενδιαφέρει, πιθανό λόγο δεν τον ενδιαφέρει να πάρει μια νίκη από τη Σωστάντζ, να καλύψει τη διαφορά και να βρεθεί, αν μπορεί, στι θέσει 5-6 για να συνεχίσει το Europe Cup. Έτσι, στην δεύτερη τάξη διοργάνωση τη FIBA, η προκήρυξη φετινή λέει ότι η πέμπτη και η έκτη των ομίλων συνεχίζουν εκεί. Κάποιε ομάδε έχουν δηλώσει ότι δεν έχουν διάθεση να συνεχίσουν εκεί, άμα βγουν στο 5-6. Η Μπεσίκτας είναι στο 13, είναι πρώτη. Η Νίμπουργκ είναι στο 9-4, η Ναντέρ στο 8-5. Η Ζιρόνα Αγκόρα στο 6-7. Η Ζιρόνα Αγκόρα που έχει κάνει και αυτή μια μεγάλη προσπάθεια στο δεύτερο γύρο και έχει φτάσει στη τέταρτη θέση. Είναι και η Αβελίνο στο 6-7 και η Οστάντη στο 5-8. Οπότε αυτές οι τρεις ουσιαστικά είναι που παίζουν για μια θέση, καθώς και η Μπεσίκτας και η Νίμπουργκ και η Ναντέρ έχουν εξασφαλίσει το εισιτήριο τους για την επόμενη φάση. Ο Άρης έχει μείνει τελευταίος, δεν διεκδικεί κάτι. Παίζει αύριο με την Οστάνδη, οπότε δεν έχει να κυνηγήσει κάτι επί της ουσίας, έτσι, πέρα από το κίνητρο, πέρα από μια νίκη στην έδρα του Ευρωπαϊκή. Δεν κυνηγάει κάτι βαθμολογικά. Έτσι είναι η κατάσταση στους ομίλους του Champions League. Ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο στο ΆΚΑ, 35-40 είναι το σκορ από το καλάθι που έβαλε ο Ντελρόι Τζέιμς. Είπαμε 57-46 το ημίχρονο στο Βενέτσια Στουντιάντες και 33-46 ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο στο Μπάμβιτ Στρασμπούρ. Υπενθυμίζονται για την ΑΕΚ, θέλει νίκη της Στρασμπούρ μέσα στην Μπάμβιτ, νίκη της Βενέτσια επί της Στουντιάντες. Μέχρι στιγμής τα άλλα δύο παιχνίδια για την ΑΕΚ πηγαίνουν καλά, το δικό της δεν πηγαίνει καλά, που είναι πίσω με 5 πόντους. Το δούμε, θα αλλάξει η εικόνα στο δεύτερο ημίχρονο. Νομίζω ότι η ΑΕΚ κάτι θα κάνει για να αλλάξει την εικόνα της. Η αλήθεια είναι ότι η ΑΕΚ, παρότι φέτος οι αλλαγές που έχει κάνει στο ρόστερ της είναι σχετικά λιγότερες με προηγούμενα χρόνια, αν και πλέον έχει προσθέσει τον Βασιλόπουλο, έχει προσθέσει τον Χάντερ, από ένα σημείο και μετά με σεζόν πήγε ο Καβαδάς. Ο Σάκο, το μάτι μας με την ΑΕΚ, έλεγε ότι είμαστε η ομάδα στην Ευρώπη με λιγότερο ζουγκάρ. Κάτι που μου έκανε τρομερή εντύπωση, είναι αλήθεια. Προφανώς και ψάχνει και έναν ακόμα παίχτη στην περιφέρεια. Το θέμα για την ΑΕΚ είναι ότι φέτος είναι μια ομάδα η οποία δεν έχει ούτε ένα καλό φεγγάρι. Νομίζω το μοναδικό της καλό παιχνίδι έτσι που έκανε το Μπάμ ήταν όταν κέρδισε τον Παναθηναϊκό στον ημιτελικό του κυπέλου. Και βλέποντας και το παιχνίδι το σημερινό, πάλι έχει αρκετά ζητήματα. Μέχρι τώρα. Έτσι, τώρα το αν θα καταφέρει στο δεύτερο ημίχρονο να αλλάξει την κατάσταση. Ένα καλάθι του Χάντερ έκανε το 7-41 από μια ωραία ασίστ του Χάρης. Το αναφέρω γιατί η ΑΕΚ νομίζω ότι παρότι όταν επέστρεψε πολύ δυναμικά, χρόνο με το χρόνο περισσότερο πιο κάτω νομίζω πηγαίνει παρά πιο πάνω. Άσχετο ότι θα γίνει στο τελικό του κυπέλλου. Εγώ μιλάω για το καθαρά μπασκετικό κομμάτι. Το τελικό του κυπέλλου είναι ένα μάτς. Στην στιγμή που κατάφερε στον ημιτελικό να προκριθεί, πηγαίνει τώρα στον τελικό. Εκεί είναι ένα μάτς. Μπορεί να είσαι σε μια μέρα να βάζεις τα πάντα και να το κερδίσεις. Μιλάω γενικά για το μπασκετικό και το κατά πόσο κάνει η ομάδα, κατά πόσο βελτιώνεται. Δέχεται ένα γρήγορο 0-5 εδώ από την Bayreuth, ξανά στους 9. Οι Γερμανοί, οι Μέντι Μπαϊρόιτ. Λοιπόν, από NBA και από Ευρωλίγκα, αλήθεια, θα ασχοληθούμε τις επόμενες ημέρες περισσότερο. Σήμερα έχει αρκετό live στο Champions League, είναι η αλήθεια, οπότε θα παίξουμε πιο πολύ μπάλα εκεί. Ο όμιλος ΑΕΚ είναι όλα τα παιχνίδια σε 7.30, ο όμιλος του ΠΑΟΚ όλα στις 9.30, το ίδιο ισχύει και αύριο για τους άλλους δύο εναπομείναντες ομίλους. Η ΑΕΚ χάνει ακόμα μια ευκαιρία εδώ να μειώσει. Δεν το παίρνει το τρίποντο Γερμανό στον συνδυασμό. Το παίρνει τώρα ο Γιώργ και αυτό το βάζει και πάει στο συν 12. Έτσι, για να δω η ΑΕΚ πώς θα καταφέρει να γυρίσει. Η εικόνα της δεν είναι καλή. 37-49 η Bayreuth είναι μπροστά με συν 12 στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Λοιπόν, FM και όταν τα μηνύματά σου στο 54526, ο τρόπος επικοινωνίας με την εκπομπή. Η χρέωση είναι 1,24 ευρώ συμπαριλαμβανομένου του ΦΠΑ και χρεώσεων κινητής τηλεφωνίας. Και βέβαια από την ομάδα μας
από την ομάδα μας στο Facebook, Basket City, όλο μαζί, μία λέξη, το C κεφαλαίο, από εκεί μπαίνετε, κάνετε ένα αίτημα, όσοι δεν είστε ήδη μέλη, και κάνουμε και κουβέντα από εκεί για οτιδήποτε, για οτιδήποτε μπασκετικό υπάρχει. Η ΑΕΚ είναι στο μείον 12, η Μπάβιτ σιγά σιγά μειώνει, 37-46 στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου. Δεν βλέπω τον να έχει ξεκινήσει ακόμα η τρίτη περίοδος στο Βενέτσια του Ντιάντες, που έχει πολύ μεγάλο σκορ, 57-46. Έχει και άλλο παιχνίδι για τον όμιλο της ΑΕΚ, είναι το ΡΟΣ Αράντο Ολύμπια Λουμπλιάνας, δεν έχει αυτό κάποιο βαθμολογικό ενδιαφέρον, και οι δύο είναι στις δύο τελευταίες θέσεις του όμιλου τους. Λοιπόν, λέω να πάμε σιγά σιγά στο διάλειμμα, Βασίλη Καβαδία, και επιστρέφοντας να έχουμε μια επικοινωνία με Σταμάτη Μουρελή, να μας μεταφέρει ό,τι υπάρχει ρεπορταζιακά από πλευρά Σάρη, γιατί έχει αρκετά, είναι η αλήθεια. Και κάποια αγωνιστικά ζητήματα, καθώς ο Άρης, όπως και το κάνουμε αύριο, έχει παιχνίδι. Μπορεί να είναι το τελευταίο στο Champions League για φέτος, αλλά είναι παιχνίδι. Και όλο το άλλο το κομμάτι, το διοικητικό, που πάντα απασχολεί. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Είπαμε κάποια πράγματα στο ξεκίνημα της εκπομπής. Το παιχνίδι της ΑΕΚ είναι σε εξέλιξη. Η ΑΕΚ σιγά σιγά προσπαθεί να επιστρέψει το παιχνίδι, αλλά δέχεται τώρα ένα άλλο κάρφωμα. Το 46-54 γίνεται 46-56. 47-57 είναι το Μπάμβιτ Στρασμπούρ. Παιχνίδι που, αν μείνει έτσι, βολεύει την ΑΕΚ εφόσον κερδίσει. Το Βενέτσια Στουντιάντες, η Στουντιάντες έχει μπει εξαιρετικά στο δεύτερο ημίχρονο, το έχει γυρίσει το μάτς πλέον στο 66-68. Έχανε στο ημίχρονο 57-46. Παρακαλώ, η ΑΕΚ είναι στο μείον 10, 3 λεπτά πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Είπαμε κάποια πράγματα στο ξεκίνημα για το Champions League και το πώς έχει η κατάσταση μέχρι τώρα. Θα πούμε λίγο πιο μετά τελευταίες πληροφορίες για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με την Ventspils, που ξεκινάει στις 9.30. Πάμε τώρα να μιλήσουμε και για Άρη, για ό,τι υπάρχει εκεί, για ό,τι κινείται. Δεν θα μείνουμε φυσικά πολύ στα αγωνιστικά. Έχω το Σταμάτη Μουρελή στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Σταμάτη, τι γίνεται? Τι γίνεται, καλησπέρα. Όλα καλά? Καλά, να βλέπω και εγώ λίγο την ΑΕΚ. Να σου πω την αλήθεια. Εκεί. Έτσι πως το βλέπω, αν ο ΠΑΟΚ δεν κάνει κανένα διπλό, βλέπω να μην συνεχίσει κανείς. Καμία, δεν ξέρω, ΠΑΟΚ αν θέλει να παίξει. Κοίταξε, τώρα που μιλάμε, είναι ένα ενδεχόμενο. Δεν σημαντικό. Όχι να μην συνεχίσει κανείς τον ΠΑΟΚ και τον Champions League, ούτε στο FIBA γίνω κάπου. Δηλαδή, αν και ο ΠΑΟΚ πει, αλλά μας είπε στην περασμένη εβδομάδα. Ναι, νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ, αν δεν συνεχίσει τον Champions League, θα συνεχίσει στο FIBA. Νομίζω ότι δεν θα πάει. Ο Άρης σήμερα, και από ό,τι είπε και ο Γιαννάκης, δεν μπορούμε, λέει, να πάμε. Mm-hmm. Τώρα λέει δεν είναι δικό μου θέμα, αλλά θα το δούμε. Δηλαδή βλέπω να μην πηγαίνουμε όλοι στο FIBA EuroCup, έτσι. Λοιπόν, να ρωτήσω λίγο κάτι. Βλέποντας λίγο πριν τον όμιλο και του Άρη, ο Άρης, αν κερδίσει αύριο την Οστάνδη, είναι στο 5-6, είναι στην 6η θέση. Πρέπει να χάσει τη Βόνη. Αν κερδίσει την Οστάνδη, πρέπει να αποκαλύψει τη διαφορά καταρχήν. Μάλιστα. Των τριών πόντων. Έτσι. Και okay. Πρέπει να χάσει και. Η Ιβόνη παίζει μέσα στην Μπεσίκτας, καλά θυμάμαι. Ναι. Η Ιβόνη παίζει μέσα στην Μπεσίκτας. Ναι. Η Αβελίνο είναι, νομίζω, παίζει με τη Ζέρονα τώρα. Νομίζω. Ναι, η Αβελίνο έτσι κι αλλιώς είναι στο 6-7, οπότε δεν έχει να κάνει κάτι. Ναι, το ρωτάω όχι, γιατί... δεν έχει. Εντάξει, okay, δεν ξέρω ότι αν ο Άρης θα κάνει. Ο Άρης θα κερδίσει στο Στάνι να πάρει και τη διαφορά. Ναι. Αν το κάνει αυτό, εντάξει, και δεν κερδίσει και η Ιβόνη. Ναι. Θα είναι στην επόμενη φάση. Ναι. Δηλαδή θα μπορεί να πάει στο FIBA EuroCup, έτσι. Ναι. Θα έχει τη... Γιατί στην ισοβαθμία, ας πούμε, για παράδειγμα, έχει 2-3 από τη Βόνη, οπότε μένει τελευταίος. Μάλιστα. Δεν θέλει ισοβαθμία, ούτε σκέτη με τη Βόνη, που δεν μπορεί να γίνει σκέτη με τη Βόνη. Mm-hmm. Δηλαδή μπορεί να γίνει μόνο αν χάσει και δύο. Mm-hmm. Αλλά σε τριπλή ισοβαθμία ο Άρης είναι εκτός. Έτσι. Μάλιστα. Εντάξει, τώρα αυτά τα λέμε για τα μαθηματικά. Είπαμε ότι έτσι όπως είναι η κατάσταση, νομίζω ότι ο Γιαννάκης το απόγευμα το είπε όσο μπορούσε καλύτερα. Πιο αυτό που λέμε εμείς εδώ και καιρό. Η ομάδα δεν μπορεί να πάει. Έτσι, ο κόσμος βέβαια σίγουρα δεν μπορεί να πάει από το γήπεδο και να τον πεις ότι έλα και θα κάτσω να χάσω και να μην παίξω ή και να προκριθώ δεν θα πάω. Ο κόσμος θέλει η ομάδα του Άρη, εφόσον μπορεί και εφόσον η επόμενη φάση έχει έσοδα, να πάει και στο FIBA EuroCup, αλλά από όσο γνωρίζω νομίζω ότι τα έσοδα δεν υπάρχουν στο FIBA EuroCup. Δηλαδή, bonus από τη FIBA δεν νομίζω να υπάρχει. Έτσι. Mm-hmm. Δηλαδή, εξαγγελίες που είναι μόνο για τον Basketball Champions League, mm-hmm. όσον αφορά τα bonus. Το να πληρώσει είπα τώρα τη μετακίνηση. Είναι τώρα και ταυτό για τον Άρη, γιατί πρέπει να πληρώσει τα έξοδα για το δικό του παιχνίδι. Τηλεοπτικό νομίζω ότι δεν θα μπορείς να βρεις τίποτα. Έτσι, δηλαδή, τώρα καμιά έρθει να πάρει το match. Ανάλογα με ποιο θα παίξεις, αλλά στο FIBA Euro μια έρθει να σου δώσει
μπορεί να μην σώσει και λεφτά, απλά σώσει τηλεοπτικό χρόνο. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Έτσι, οπότε νομίζω ότι και οικονομικά να το δει κανείς, μόνο αν έχεις ένα γεμάτο γήπεδο, ένα γεμάτο Αλεξάνδριο, ας πούμε, μπορείς να πεις ότι θα βγάλω κάτι. Ναι. Το να πάω να παίξω το FIBA Euro Cup, θα βγάλω κάτι. Αλλά δεν μπορείς να τα πεις στον κόσμο, όταν θα το ζητήσεις στον κόσμο, να δεις όλα τα τόσα παιχνίδια στο πρωτάθλημα, που έχεις και κρίσιμα παιχνίδια, να το ζητήσεις να έρθει εκεί και να τον πεις, έλα, γέμισε και το παλέ σε ένα παιχνίδι με κάποια ομάδα που είναι πολύ χαμηλής δυναμικότητας. Μάλιστα. Κλείνοντας το αγωνιστικό για το αυριανό παιχνίδι, έχει ζητήματα ο Άρης, έχει θέματα? Δεν έχει κάτι, κάποια απουσία, κάποια θέματα, όχι. Νομίζω πιο πολύ κούραση, γι' αυτό πήραν και ρεπό οι παίχτες με το παιχνίδι με την ΑΕΚ, για να ξεκουραστούν. Εντάξει, ο Αθηναίου σίγουρα θα είναι σε μια καλή κατάσταση με τις προηγούμενες αγωνιστικές που φαινόταν επηρεασμένος. Ο Τσαρέλης έχει αυτό το θεματάκι στη μέση. Είναι καλύτερα τις τελευταίες μέρες και το δείξει με την ΑΕΚ, νομίζω θα είναι στο 100%. Εντάξει, αγωνιστικά δεν έχει θεματάκια. Τα αγωνιστικά θεματάκια είναι, λέγω, η ψυχολογία της ομάδας που αυτή τη στιγμή δεν είναι η καλύτερη. Παρά την καλή εμφάνιση με την ΑΕΚ, θεωρώ ότι εντάξει, τέτοιες εμφανίσεις τονώνουν κάπως την ψυχολογία, αλλά άλλη ψυχολογία σου μετά τη μια νίκη και άλλο μια μετά καλή εμφάνιση. Έτσι. Στον Άρη προσπαθούν να βρουν κίνητρο στο αγωνιστικό όσο μπορούν για το επόμενο παιχνίδι. Βέβαια και μόνο η νίκη, επειδή σε Άρης νομίζω ότι είναι ένα μεγάλο κίνητρο. Απ' την άλλη βέβαια και ο Στάνδη έχει ένα κίνητρο, δεν μπορείς να την υποτιμήσεις, γιατί ο Στάνδη, οι Βέλγοι γενικά κυνηγάνε οτιδήποτε ευρωπαϊκή παρουσία τους. Δεν είναι δηλαδή ότι την αφήνουν. Ναι. Αυτά αγωνιστικά δεν έχει κάτι. Υπάρχει μια κινητοποίηση στον κόσμο όσον αφορά το επόμενο, το αυριανό παιχνίδι. Και κυρίως αυτό όλο έχει να κάνει με το γεγονός να στηρίξουν την ομάδα οικονομικά. Δηλαδή το σύνθημα που βγαίνει και γράφτηκε στην σελίδα, στο προφίλ του Super 3 στο Facebook, είναι ότι μην πάρετε ηλεκτρονικά εισιτήρια, ελάτε εκεί να αγοράσετε εισιτήρια για να πάνε τα λεφτά κατευθείαν στους παίχτες και όχι στον Νίκο Λάσκαρ. Έτσι, για να κάνουμε εκεί μια... να μας δώσει μια πάσα από το αγωνιστικό στο εξωαγωνιστικό. Ωραία, λοιπόν. Δηλαδή αύριο το σύνθημα είναι να όσους κόσμος πάει, τα λεφτά όλα αυτά καταρχήν να δουν στους παίχτες. Γιατί για να εξαλειφθεί ο φόβος, η πιθανότητα να φύγει κάποιος μέχρι τέλος χρονιάς. Μάλιστα. Από χθες, αν δεν κάνω λάθος, ή είναι προηγούμενες μέρες τα γραφεία τελούν υποκατάληψη? Όχι, από σήμερα. Από σήμερα. Okay, okay. Ναι. Εντάξει, είναι μια συμβολική κυρίως κατάληψη. Από το σύνδεσμο προκειμένου λίγο. Από τους συνδέσμους όλους, δεν είναι μόνο στο Πετρία, είναι όλοι συνδέσμοι του Άρη και Λοχίτες, προκειμένου λίγο να ξυπνήσουν τον κόσμο. Βέβαια την πλευρά της οργανωμένης μπαίνουν σε μια λογική ότι πλέον δεν μπορούμε να κάνουμε διάλογο με τον Νίκο Λάσκαρη και έχουν μια λογική σε αυτό, βλέποντας ότι εδώ και μήνες έχει αδετήσει όλες τις υποσχέσεις, ακόμα και τώρα δεν μπαίνει πάνω του χρέη τα οποία δημιουργούσε τους, γιατί αυτή τη στιγμή, και αυτό που βγαίνει νομίζω σημαντικότερο χθες από την Γενική Συνέλευση, είναι ότι ο Λάσκαρης παρέλαβε έναν Άρη με 3,4 εκατομμύρια χρέη διακανονισμένα και αυτή τη στιγμή θέλει να δώσει έναν Άρη με χρέη πάνω από 4 εκατομμύρια, 4 κάτι, τα οποία ένα πολύ μεγάλο ποσοστό δεν είναι διακανονισμένο. Δηλαδή δίνει έναν Άρη αυτή τη στιγμή, θέλει να δώσει, προσπαθούν να του πάρουν έναν Άρη, ο οποίος είναι χειρότερο από ό,τι το βρήκε, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έτσι. Όχι, δεν μιλάμε τώρα για 100-200.000, μιλάμε για 1,5 εκατομμύριο μέσα Ιανουάριο αυτή τη στιγμή, επί εποχής Λάσκαρη. Το οποίο δεν είναι και διακανονισμένο. Έτσι, έχει τεράστια διαφορά και τεράστια σημασία αυτό που λέμε για το διακανονισμένο και άρθρο 99. Το άρθρο 99 ξέρεις πότε είναι οι δόσεις, πόσες είναι οι δόσεις, πότε πρέπει να πληρώσεις, τι γίνεται, το ξέρεις. Τώρα όταν έχεις να κάνεις με τη FIBA για παράδειγμα που έχεις κάνει τον μπαν, πρέπει να δώσεις άμεσα λεφτά. Όταν έχεις το κίνδυνο της κατάπτωσης εγκυητικής, πρέπει να δώσεις άμεσα λεφτά. Όλα αυτά δηλαδή λέμε ότι δεν είναι διακανονισμένα και πρέπει να πληρωθούν άμεσα. Καταλαβαίνει κανείς λοιπόν ότι η κατάσταση είναι... Εντάξει, να το ξαναπούμε, πόσες φορές το έχουμε πει σε κομπές. Δραματική, τραγική, όλευρος που έλεγε ο κ. Παγκυριάκης έχει έρθει στον Άρη. Αυτή τη στιγμή ο Άρης αυτό βρίσκεται, αυτό βιώνει. Έτσι. Και όλη η αντίδραση, αν θέλεις Νίκο, ξεκινάει από τους οργανωμένους που κάνανε αυτή την κατάληψη στα γραφεία της ΚΑΕ. Και αύριο καλούν τον κόσμο να δώσει το παρόν στο κήπεδο για να βοηθήσει οικονομικά την ομάδα με το εισιτήριο. Ξαναλέω, δεν το φόβο να μην φύγει κάποιος παίχτης. Έτσι, γιατί την περασμένη εβδομάδα γράφηκε ότι υπάρχει ενδιαφέρον από Ιταλία για Αθηναίο, ο οποίος δεν μπορεί να φύγει γιατί έχει τα εγχωρημένα τηλεοπτικά, οπότε δεν μπορεί να φύγει. Αλλά υπάρχουν τρεις ξένοι του Άρη, οι οποίοι είναι ξένοι, είναι επαγγελματίες. Αν δουν ότι είναι απλήρωτοι και τους έρθει μια καλή πρόταση, γιατί όχι να με πούνε φεύγω. Έτσι.
Οπότε ο Άρης πρέπει να διασφαλίσει να είναι οικονομικά τακτοποιημένοι ξένοι τουλάχιστον και να μην έχουν το δικαίωμα προσφυγής. Βασικό. Μην γίνει δηλαδή ότι έγινε σε προηγούμενες υποθέσεις, γιατί ο Άρης στη στιγμή δεν μπορεί να πάρει παίχτη. Έτσι δεν μπορεί να πάρει κανένα, ούτε Έλληνα μπορεί να πάρει, γιατί με ρώτησε κανένα φίλο, δεν μπορεί να πάρει Έλληνα. Παιδιά. Ακόμα και αυτό με τον Έλληνα, αυτό που έγινε με τον Βασιλόπουλο με την ΑΕΚ, έληξε. Ήταν πρώτο γύρο, τέλος. Δεν μπορούσε ξανά, δεν μπορούσε να πάρει τώρα Έλληνα. Mm-hmm. Γι' αυτό η ΑΕΚ έτρεχε και ο Βασιλόπουλος τρέχανε. Ναι, το τελευταίο διήμερο, ναι, ουσιαστικά την προθεσμία εκείνη. Πριν την τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου. Ναι, ναι, τρέχανε να προλάβουν την προθεσμία. Γι' αυτό δεν μπορεί να κάνει τώρα. Είδα μέχρι πρώτο γύρο. Έτσι, γιατί πολλοί αναρωτήθηκαν μήπως μπορεί να κάνει κάτι και ο Άρης. Ο Άρης δεν μπορεί πλέον να κάνει. Ο Άρης συνεχίζει ως έχει. Με αυτό το ρόστερ, τέλος. Mm-hmm. Δεν μπορεί. Οπότε για να μείνει αυτό το ρόστερ ως έχει, πρέπει να πληρωθεί. Και η μοναδική η ζωή χρημάτων μπορεί να έρθει μόνο τα εισιτήρια. Από το παιχνίδι για παράδειγμα τώρα με την Οστάδη και το παιχνίδι με το Λαύριο. Που και εκεί υπάρχει μια κινητοποίηση, γιατί αντιλαμβάνονται όλοι ότι είναι ένα παιχνίδι το οποίο εφόσον κερδίσει ο Άρης ηρεμεί σε πολύ μεγάλο βαθμό όσον αφορά τα κάτω στρώματα. Αν το Λαύριο έρθει εδώ και αυτή τη στιγμή είναι σε τρομερή κατάσταση το Λαύριο, να το λέμε αυτό. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έτσι, αγωνιστικά να το δούμε, το Λαύριο είναι καλύτερο από τον Άρη. Ναι, ναι. Πολύ δύσκολο παιχνίδι. Καμία πολύ δύσκολο παιχνίδι. Έτσι είναι πολύ δύσκολο παιχνίδι. Δηλαδή ο Άρης θα ψάξει να βρει τέτοιες νίκες τώρα. Αναγκαστικά δεν μπορεί να ψάξει να βρει το ανήκει. Το καλό είναι ότι όταν έρθει εκείνο το μάτσο, ο Άρης δεν θα έχει ευρωπαϊκό παιχνίδι ανάμεσα. Θα έχει ξεκουραστεί γιατί έχει το All-Star, το All-Star. Ναι, έχει, οπότε θα έχει μέρες να το προετοιμάσει. Εντάξει, αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Ναι, ότι λίγο γιατί οι παίχτες, ειδικά αυτοί που έχουν μείνει τώρα, είναι καταβεβλημένοι. Δηλαδή τους βλέπεις ότι έχουν υποστεί, έχουν πάρει πάνω σε πολύ κούραση. Πραγματικά και από τα ταξίδια και από αυτά. Οπότε μέχρι εκείνα τα παιχνίδια λίγο θα έχουν το διάστημα να ξεκουραστούν, να ηρεμήσουν, να δουν λίγο πιο καθαρά τα πράγματα. Κάπως γιατί τώρα ξέρεις και μέσα στα παιχνίδια Τετάρτη, Σαββατοκύριακο, Τετάρτη, Σαββατοκύριακο, κάπου το μυαλό είναι και θολωμένο, έτσι. Και με αυτά που γίνονται γενικά. Δεν είναι μόνο δηλαδή ότι θα ξεκινάσει με τα αποτελέσματα, με αυτά που γίνονται και εξαγωνιστικά. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, ένα κομμάτι είναι αυτό όσον αφορά τον κόσμο και το κάλεσμα για να βρεθούν στο γήπεδο και να μπορέσουν να πληρώσουν ένα εισιτήριο για να πάνε τα λεφτά στους παίκτες. Απ' την άλλη, νομίζω ότι αυτά που βγαίνουν από χθες από την Γενική Συνέλευση είναι κάτι που είχαμε αναφέρει και βέβαια στη διάρκεια των προηγούμενων εκπομπών, ότι δεν μπορούν να γίνουν πολλά πράγματα. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Ο Άρης νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσει όποιες επιλογές έχει νομικά να προχωρήσει. Ο Νίκος Λάθηκας βάζει εμπόδια γιατί δεν δέχεται, δεν δίνει εγγυήσεις για να πληρώσει χρέη ύψους 2 εκατομμυρίων περίπου, τα οποία το αναλογούν. Έτσι φτάσαμε σημείο δηλαδή να παίρνει, να του γίνεται πρόταση να πάρει κάποιες μετοχές, να πάρει χρέη. Και πρόσφερε εγγύησεις. Και οι εγγύησεις που πρόσφερε είναι πάλι τουρκικές χορηγίες. Πάλι. Για μια ακόμη φορά. Ναι, πάλι είπε ότι θα έρθουν τουρκικές χορηγίες. Λέει που δεν ήρθαν πέρσι, θα ενεργοποιηθούν φέτος. Εντάξει, ευτυχώς που δεν είδαμε καμιά ανάρτηση στο Facebook με δαχτυλίδια. Άρης, ερχόμαστε, την παρατέτεια. Αδελφέ μου και τα σχετικά έφυγε. Δεν είδαμε ευτυχώς πάλι τίποτα δαχτυλίδια του Άρη και τίποτα περίεργα πράγματα. Και αδελφέ μου, προχωράμε και κάνουμε. Γιατί νομίζω ότι όταν είναι στα αγώνα που ξεκίνησε τον Ποτήρι, τουλάχιστον είναι συγκεκριμένοι κύριοι, καλά κάνουν και δεν ασχολούνται πλέον με τον Άρη. Γιατί κάνουν τη διαφήμιση τους, ωραία, καλά όλα. Ας μην ασχοληθούν πλέον σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές, γιατί κανείς πλέον δεν θα ανοιχτεί άλλο τέτοιο. Και νομίζω ότι και ο κόσμος πλέον δεν ανοίγεται άλλη τέτοια κορυδία. Είτε από κάποιους που θέλουν να διαφημιστούν, είτε από τον Νικολάσκαρη. Mm-hmm. Ο Νικολάσκαρης πάλι είπε ότι θα έρθουν λεφτά από την Τουρκία. Δεν μπορεί να περιμένει ο Άρης όμως να έχουν λεφτά από την Τουρκία. Και δεν καταλαβαίνει κάτι ο Νικολάσκαρης, ότι τα χρέη αυτά που του καλούν να του ζητά να πληρώσει είναι χρέη τα οποία ούτως ή άλλως είναι στο κεφάλι του. Δεν είναι χρέη τα οποία θα πάνε στον Άρη. Είναι χρέη που είναι στο κεφάλι του. Το δημόσιο έκανε ρετή διοίκηση, είναι δικά τα χρέη. Είναι και άλλοι βέβαια μέσα, έτσι είναι και ο αδερφός του, είναι και ο Λευτέρης Ορβανίτης. Σίγουρα είναι δικά τα χρέη. Δηλαδή, όλοι λένε τι ζητάει. Εγώ πιστεύω, Νίκο, ότι τελικά αυτό που θα ζητάει ο Νίκος Λάσκαρης είναι να μην πληρώσει τίποτα. Και να φύγει χωρίς να δώσει ούτε ένα ευρώ αυτή τη στιγμή στον Άρη. Γιατί δεν έχει να δώσει ένα ευρώ. Αυτό είναι το ρεζουμέ της υπόθεσης και που δεν καταλαβαίνω πολύ. Ίσως ότι αυτή τη στιγμή ο Νίκος Λάσκαρης δεν έχει να δώσει ίσως ούτε ένα ευρώ για να δώσει χρέη για τον Άρη. Και αν φύγει κάποιος του πει ωραία, δώσε τις μετοχές και παίρνω την ομάδα, εφόσον μπορεί να γίνει αυτό με τις μετοχές. Έτσι βάζω ένα αστερίσκο. Αυτό θα σε ρωτούσα. Γιατί αυτό είναι στα λόγια. Ξέρουμε που είναι. Μπορεί να τις έχει, βγάλε άκρη. Δηλαδή,
Εγώ αντιλαμβάνομαι όταν ακούω ότι τα ασφαλιστικά δεν μπορεί να αλλάξει, να μεταβάλει την περιουσία του, εμένα μου, χωρίς να ξέρω πολλά νομικά, μου λέει ότι δεν μπορεί να ζήσει πουθενά. Mm-hmm. Απλά. Μπορούν να τους πάρουν με άλλο τρόπο, ναι. Αλλά να δώσει αυτός, να υπογράψει αυτός για μεταβίβαση, δεν μπορεί. Mm-hmm. Πρόκειται για μεταβολή της περιουσίας. Τώρα, υπάρχει μια ενημέρωση από χθες που λέει ότι, υπήρχε, ότι βρέθηκε, λέει, ένα παραθυράκι νομικό για να γίνει όλο αυτό. Εγώ θα πω μακάρι. Να υπάρχει αυτό το παραθυράκι να γίνει όλο αυτό. Έτσι. Mm-hmm. Αλλά αν είναι με αυτό το παραθυράκι να φάμε άλλο ένα μήνα, θα μου πεις, αν κινηθεί νομικά και εναντίον του νους κουράς καλύτερα, θα φάνε χρόνο. Ναι, θα φάνε πολύ χρόνο. Και γι' αυτό σκέφτονται άλλες επιλογές, όλοι οι νομικοί και αυτή η πενταμελής επιτροπή και όλοι οι νομικοί που είναι κοντά στον Άρη, σκέφτονται άλλες επιλογές, γιατί το να πάει δικαστικά εναντίον του Λάσκαρη θέλει χρόνο. Και πολλοί φοβούνται ότι σε αυτό το διάστημα του 2-3 μηνών ίσως που να χρειαστεί, ότι η ομάδα μπει θα ανακέφαλη όπως είναι τώρα, ότι μπορεί να φτάσει στα όρια της διάλυσης. Γιατί τώρα ακόμα έχεις ένα ρόστερ, 7-8 παίχτες, παίζεις, κάνεις κάτι. Πολλοί φοβούνται αυτό. Έτσι βέβαια. Και αυτό να προχωρήσει το κεφάτος, στενάρα που λέμε, πρέπει άμεσα να δουν λύσεις. Από ποιον να δουν λύσεις, άμα καταπέσει μεθαύριο η εγκυτική. Από ποιον να πληρώσει. Έτσι, γιατί η τιμωρία, η αφαίρεση είναι από πολύ από το πρωτάθλημα. Η τιμωρία της κατάπτωσης εγκυτικής. Και να ξαναβάλεις πάλι, έρχεται και δεύτερη κατάπτωση εγκυτική. Δηλαδή, αντιλαμβάνεται ο καθένας ότι κάποια στιγμή όλοι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να πάρουν μια απόφαση και να πούνε ότι εμείς πάμε δικαστικά και βοηθάμε αυτήν την ομάδα, βάζουμε λεφτά χωρίς να περιμένουμε αν θα τα πάρουμε πίσω. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δυστυχώς εδώ που έφτασε ο Άρης, πρέπει όλοι οι άνθρωποι που είναι δίπλα στον Άρη και μπορούν να το κάνουν αυτό, να έχουν την επαρκή δυνατότητα, να πούνε ότι εγώ θα βάλω 5, 10, 20, έτσι να μην λέμε τώρα και νομίζω καταλαβαίνεις. Στον Άρη αυτή τη στιγμή για να μην διαλυθεί η ομάδα, για να μην αποκλειθεί από το πρωτάθλημα και ξέρω ότι δεν θα πάρω ποτέ πίσω και ότι θα μου πει κανείς ευχαριστώ, τα βάζω για να μην διαλυθεί ο Άρης. Και πάει η κατάσταση νομικά κατά του Λάσκαρη να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Δεν πάει άλλη ιστορία. Νομίζω ότι τι να πω, δεν μπορώ να καταλάβω. Ναι. Το καράβι έχει πέσει στα βράδια τώρα και φεύγει. Δηλαδή το να μπει σε μια δικασία με τον Νίκο Λάσκαρη όταν σου λέει ότι όταν γυρνάει αυτός ο ομιλητής και λέει ότι ναι, εντάξει, εγώ θα καλύψω τα χρέη, τι εγγύης δίνεις, θα δουν χορηγίες στην Τουρκία. Νομίζω ότι και δεν μπορεί να κάτσει στο τραπέζι να ζητήσει. Μα είναι ασόβαρη κουβέντα αυτή. Δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Είναι ασόβαρη κουβέντα. Ναι, είναι. Δηλαδή πάλι αυτή. Να τον πω, έλα, πρόσεξε να κάτσω να ζητήσω με έναν άνθρωπο να τον γλιτώσω από χρέη. Να τον γλιτώσω από χρέη, γιατί αυτό είναι όλη η ιστορία. Και να μου πει το ίδιο που με είπε πριν 8 μήνες, που τότε ευτύχησε, να πω εγώ ευτύχησε ο συγκεκριμένος να έχει ανθρώπους οι οποίοι στηρίξανε λανθασμένα αυτό το παραμύθι του ο κόσμος έχοντας και άλλα προβλήματα, γιατί ο κόσμος έχει την ανασυγκέρα και του ποδοσφαίρου, είναι αλήθεια αυτό. Έτσι ήθελα να δώσει και μια τελευταία ευκαιρία, αλλά χάθηκαν 6-7 μήνες από τότε. Όταν κάνεις και ξανασου λέει τέτοια πράγματα, θα έρθουν οι χορηγίες πάλι από την Τουρκία το καλοκαίρι, και τι είναι κάτι να συμβαίνει με αυτόν αυτό. Μια πες μου, δηλαδή, εγώ θέλω να το ρωτήσω κάποιον από αυτούς τους ανθρώπους που ζητάνε το Λάσκαρη. Όταν επηρεάσει ξαναλέγει για χορηγίες, πώς κάνεις να συζητήσεις μαζί του. Θα μου πεις τι να κάνω. Θα δεις ποιες επιλογές σου υπάρχουν και θα τις εξετάσεις αυτές. Το να κάτσω να συζητήσω με τον Νίκο Λάσκαρη και να ακούω πάλι για χορηγίες από Τουρκία, για χορηγίες από εκεί, για χορηγίες από εδώ, είναι, νομίζω είναι αδιανόητο να μπορείς να κάτσω μαζί του να συζητήσω. Έτσι το βλέπω εγώ, ρε Νίκο. Δεν ξέρω αν κάνω εγώ τόσο πολύ μεγάλο λάθος. Ναι, μα έχεις δίκιο. Έτσι, ωραία. Απλά δεν ξέρω τώρα έτσι όπως είναι η κατάσταση στον Άρη, κατά πόσο μπορεί να βρεθεί μια λύση για να προχωρήσει σιγά σιγά το πράγμα. Δεν ξέρω πώς. Νομίζω ότι είναι σε ένα τέλμα η κατάσταση αυτή. Ναι. Εγώ κοίτα να δεις. Εγώ Νίκο, μετά όσα λίγα τώρα. Εντάξει, δεν θέλω να προβώ σε πολλές λεπτομέρειες. Μετά όσα λίγα συζητήσει με νομικούς, θεωρώ ότι μια πιθανότητα που μπορεί να γίνει είναι αυτό που λέμε την αύξηση του κεφαλαίου. Το οποίο όμως έχει μια διαδικασία μεγάλη και ουσιαστικά ο Άρης θα πρέπει να κινηθεί εναντίον του Λάσκαρη σε αυτά τα θέματα και να μπορέσει να μειώσει το μετοχικό κεφάλαιο της ΚΑΕ λόγω των ζημιών που έχει ΚΑΕ τα δύο τελευταία χρόνια, να πέσει το ποσοστό δηλαδή και να δει ένας άνθρωπος με πολύ λιγότερα χρήματα να τα βάλει και να πάρει ένα μεγάλο ποσοστό και να ελευθερώσει τον Άρη του Λάσκαρη. Έτσι. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μου το έχουν εξηγήσει και πολύ νομικά, να σου πω την αλήθεια, γιατί θεωρούν ότι είναι μια επιλογή επειδή θα τραβήξει χρόνο, την έχουν βγάλει κάπως από το κάδρο αυτή τη στιγμή. Καταλαβες. Yeah. Δεν είναι δηλαδή από τα βασικά, γιατί είναι λογικό οι άνθρωποι αυτοί που προσπαθούν να σώσουν τον Άρη στιγμή, γιατί πρόκειται για σωτηρία,
να θέλουν κάτι να γίνει άμεσα, όσο γίνεται πιο γρήγορα. Έτσι. Mm-hmm. Τώρα, μια άλλη επιλογή να κάνει δίκαιο προσωπική. Ο οποίος θα παραιτηθεί. Ας πάει στην Τζόρτζια Ευσεβίου, που πλήρωσε την εγγύησή της αυτή και άφησε τον άντρα της να παλεύει να βρει τα λεφτά, που σε δύο μήνες μπορεί και να μπει στη φυλακή, γιατί δεν θα έχει να πληρώσει. Έτσι, προσπαθεί να μαζέψει όλα τα χρήματα. Έτσι, ας πάει στην Τζόρτζια Ευσεβίου, γιατί μπορεί. Σε παρακαλώ, υπέγραψε, παρετήσω για να γίνει δίκαιο πρωτοδικείο. Αλλά αυτό δεν γίνεται, γιατί η Τζόρτζια ήταν αυτή που πριν 15-20 μέρες ήταν αυτή που περνούσε προς τα έξω η πλευρά της Τζόρτζιας, ότι εμείς θα λύσουμε τα προβλήματα σε τρεις μήνες και θα ξαναπάρουμε τον Άρη. Τον Άρη μας. Δηλαδή, τον Άρη αυτό, μας. Ναι, τον Άρη μας. Δηλαδή είναι και αυτό ότι οι άνθρωποι, αυτό που περνάνε προς τα έξω, δείχνουν ότι έχουν μια ψευδέστηση τρελή. Δεν αντιλαμβάνονται ότι σε τρεις μήνες μπορεί να μην υπάρχει Άρης. Ναι. Δεν το αντιλαμβάνονται αυτό. Πραγματικά είναι εγώ. Mm-hmm. Και νομίζω ότι τώρα και το καταλαβαίνει και ο απλός κόσμος, ο Αριανός, δυστυχώς. Ότι σε τρεις μήνες μπορεί να μην υπάρχει μπασκετικός Άρης. Γιατί άμα καταπέσει η κριτική σου βάσει του κανονισμού, ξέρω εγώ, αποβάλλεις από το πράγμα, αποβλήσεις από το πράγμα που πας. Α2. Και άμα πέσει και πας να πάρεις και πιστοποιητικό, δεν πάρεις, Β. Απλά είναι τα πράγματα σε αυτό το. Στην καταστροφή οδηγείς απλά. Ο δρόμος είναι, ξέρεις, το να ανέβεις λέει είναι δύσκολο. Το να πέσει σου μια κροσιά είναι. Βέβαια, έτσι είναι. Κατάλαβες τι γίνεται τώρα. Και έχει πει μια ιστορία. Τώρα αυτή η πενταμελή επιτροπή προσπαθεί, έτσι αυτό που έχουμε πει εδώ και πολύ καιρό, ότι τα δύο προτάσεις, οι δύο πλευρές, όπως σας πες το, προσπαθούν να γίνουν μία, να ενώσουν τα χρήματα που έχουν. Έτσι, γιατί και η πλευρά του Καπάζογλου, του Παναγιώτη του Καπάζογλου, λέει ότι εγώ, ναι, να πάρω τα 2 εκατομμύρια τα χρέη, θα δίνω 300.000, 350 το χρόνο, αυτά μπορώ. Έτσι, και με διαχείριση και με τηλεοπτικά και με εισιτήρια και με αυτά να προσπαθήσω να βγάλω τη χρονιά. Έτσι, η οποία θα είναι μια χρονιά. Καταλαβαίνεις, μετριότητας και είναι λογικό. Η πλευρά Αρβανίτη δεν έχει ούτε αυτά τα χρήματα, έτσι. Να βάλει το πολύ πολύ, σου λέει, ας ενωθούμε και οι δύο μαζί, να δούμε τι μπορούμε να μαζέψουμε, σε ένα κοινό κουμπαρά, στο πούμε έτσι, τι κρέη μπορούμε να αναλάβουμε, για να δώσουμε μια λύση. Αλλά και ακόμα και τώρα, είναι πολλά τα χρέη αυτή τη στιγμή. Και πρόσεξε, τα νούμερα που συζητάμε είναι κατά προσέγγιση, έτσι. Κανείς δεν ξέρει ακριβώς. Ναι, δεν ξέρουμε ακριβώς που θα είναι, σωστά. Είναι κατά προσέγγιση, γιατί δεν έχει δώσει ο λογιστής. Τα ακριβές νούμερα, mm-hmm. ο λογιστής του κ. Λάσκαρη, mm-hmm. δεν έχει δώσει τα ακριβές νούμερα, είναι κατά προσέγγιση αυτά που συζητάμε. Βάζοντας δηλαδή, ξέρεις, μπαγκαλέθηκα ότι τόσα χρωστά στο Τζέγκης, τόσα χρωστά εκεί, τόσα χρωστά εκεί. Mm-hmm. Δηλαδή το νούμερο που είναι ακόμα μεγαλύτερο. Έτσι. Mm-hmm. Και να σου πω και κάτι που το έχω αναφέρει και πολλές φορές και παλιότερα και μέσα στα σχολιά μου. Ξέρει κανείς με σιγουριά τι από τα δικαιώματα του Άρη έχει παραχωρήσει ο κ. Λάσκαρης στις διάφορες εταιρείες, είτε αυτές που έχει κάνει ο ίδιος, είτε σε κάποιες άλλες. Αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Μπορεί να ξέρει κανείς κάτι τέτοιο, να είναι σίγουρος 100%. Ας πούμε για παράδειγμα, εγώ ξέρω ότι το λεωφορείο της ομάδας δεν ανήκει στην Καϊάρης. Ότι το? Το λεωφορείο της ομάδας δεν ανήκει στην Καϊάρης. Ναι. Μου έχουν πει ότι ανήκει στην Άρη Sports Development, αυτή την εταιρεία που είχε ιδρύσει ο κ. Λάσκαρης πριν 1,5 χρόνο στην έδρα της Ζηρίχη, της Ελβετίας. Εκεί ανήκει το λεωφορείο της ΚΑΕ. Μπορεί να μου πει κάποιος ότι δεν έχει πάει εκεί σε αυτή την εταιρεία. Που εντάξει, μπορεί να ψάξει κάποιος να δει σε διαδίκτυο κάποια πράγματα για τη συγκεκριμένη εταιρεία. Αν δεν ανήκουν άλλα πράγματα της Καϊάρης, άλλα περιουσιακά στοιχεία της Καϊάρης, κάποια δικαιώματα της Καϊάρης. Μπορεί να πει κάποιος ότι ο κύριος ο οποίος είχε βγει ως εκπρόσωπος του Άρη στην Τουρκία και στη Μέση Ανατολή μέσω της, του Basketball Champions, δεν θυμάζει εκείνον. Τον κύριο Αλή Σαχίνη, δεν θυμάμαι το πώς είχε ανακοινωθεί, αν το έχει δώσει ο κύριος Λάσκαρης δικαιώματα να διαπραγματεύεται πράγματα του Άρη και με πιο όφελες την ομάδα, τα ξέρει κανείς αυτά. Είναι ένα θολό τοπίο, Νίκο. Ένα πίθανο θολό τοπίο. Οι άνθρωποι του Άρη κινούνται κατά προσέγγιση κάποια πράγματα. Mm-hmm. Κατά προσέγγιση. Γιατί κανείς δεν έχει το δικαίωμα στις υπογραφές και κανείς δεν ξέρει τι μπορεί να έχει υπογράψει ο κύριος Λάσκαρης αυτό το 8ο, 10ο που είναι μακριά από τη Θεσσαλονίκη. Και η Γενική Συνέλευση χθες, να πούμε ότι διακόπη για να δώσει διορία σε αυτή την πενταμελής επιτροπή, ώστε σε διάστημα μιας εβδομάδας να δει τι μπορεί να κάνει, γιατί υπάρχουν αυτές τις τελευταίες 24 κάποιες συζητήσεις ανάμεσα στις δύο πλευρές. Προσωπική μου εκτίμηση είναι μακάρι, αλλά εγώ δεν το βλέπω. Είμαι πολύ απεσιόδοξος στο να βρεθεί λύση, γιατί όπως είπαμε, κολλάνε σε ένα νούμερο των 2 εκατομμυρίων χρεών. Ποιος θα πληρώσει 2 εκατομμύρια χρέη. Δυστυχώς ο Λάσκαρης δεν μπορεί να δώσει εγγύησεις. Ποιος θα βγει μπροστά να πληρώσει 2 εκατομμύρια χρέη. Μάλιστα. Κάτι αυτό το 2 εκατομμύρια να το κάνει, επειδή είναι, ξέρω εγώ, είναι στο δημόσιο, πρέπει να πληρωθούν. Αντί να μειώσει τα δικά σου τα χρέη που θα πάρεις, που είναι με τους παίκτες, να τους πεις, έλα εδώ,
πάρε λίγο τώρα, πάρε λίγο. Ξέρεις πώς γίνεται η ιστορία, ας πούμε, να κάνεις κάποιους συμβασμούς. Τα χρέη πώς στο δημόσιο, πρέπει να πληρωθούν. Πώς να αργήσεις. Πρέπει να πληρωθούν. Και ξαναλέω, είναι χρέη του Λάσκαρη. Στο όνομά του είναι. Έτσι, τώρα συζητάμε για πράγματα τα οποία, εντάξει, προβλέψαμε ότι δυστυχώς θα φτάσουμε εκεί. Έτσι, δυστυχώς. Δεν ξέρω, ακόμα και σήμερα εδώ ο Λάσκαρης δεν έχει δώσει σημεία ζωής, πραγματικά. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτός ο άνθρωπος πραγματικά τι έχει στο μυαλό του τη στιγμή για τον Άρη. Εγώ θα πω ότι δεν έχει καν τον Άρη στο μυαλό του αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι αυτό είναι και το χειρότερο. Έτσι, ακριβώς. Αυτό που τον νοιάζει εδώ και πάρα πολύ καιρό, όχι τώρα, εδώ και πάρα πολύ καιρό, είναι η προσωπική του περιπέτεια, αυτή η διαμάχη που έχει. Και από τότε που έγινε το θέμα με την ανακρίτρια, τον ενδιαφέρει να βρει τα χρήματα να πληρώσει την εγγύηση. Και να σου πω και κάτι, κι εγώ αν είμαι στη θέση του, περισσότερο θα μένει να πληρώσω την εγγύηση για να μην πω κρυθώ προφυλακιστές παρά κάτι άλλο. Έτσι, ως ένα βαθμό το καταλαβαίνω, είναι λογικό. Αλλά ως ένα βαθμό, ξαναλέω, α δούμε τι θα γίνει και με αυτό το θέμα, γιατί τώρα νομίζω τέλος της εβδομάδας είναι να τελειώσει και αυτό το θέμα, έτσι, για την εγγύηση. Γιατί έχει ζητήσει να δεσμευτεί να δώσει εγγύηση ένα περιουσιακό του στοιχείο, έτσι, ένα κίνητο για την εγγύηση, γιατί ήταν μετρητά. Θα δούμε και με αυτό το θέμα τι θα γίνει. Έτσι. Είναι ένας λαβύρινθος, πραγματικά είναι ένας λαβύρινθος που, εντάξει, δεν ξέρω πώς θα βρούμε την άλλη άκρη, από εκεί που μπήκαμε όλοι, πώς θα τη βρούμε. Εντάξει, ας ελπίσουμε να μην φτάσουμε μέσω του δύσκολου δρόμου αυτό, αλλά όταν βλέπεις ότι ο κ. Λάσκαρης πραγματικά έχει μια αντιμετώπιση και μια εικόνα προς την ομάδα, η οποία, να σου πω κάτι, αργιανός να μείνεις. Αν θες όμως να κρατήσεις μια ιστορία, ένα όνομα, γιατί αυτός μπορεί να φύγει, αλλά ο αδελφός του, τα αδέλφια του είναι στην Ελλάδα. Ο Μάνος είναι στην Ελλάδα, ο αδελφός του, ο τρίτος, ο Βασίλης, αν δεν κάνω λάθος το όνομά του, είναι στην Ελλάδα. Δηλαδή, έστω για το όνομά σου, για την οικογένειά σου, δώσε μια λύση στην ομάδα και μετά κάνε τις θέσεις με το λεωτονό. Και μακάρι να δικαιωθεί, να πάρεις πάλι τα χρήματα σου πίσω και να ξανάρθεις και να πεις, παιδιά, πάρτε 5-6 εκατομμύρια για τα χρέη για όλο αυτό που έκανα, αλλά τουλάχιστον για το όνομά σου. Δώσε μια λύση. Έτσι. Μάλιστα. Τι να πεις. Και εμείς όλα αυτά έχουμε και τα παιχνίδια το αυριανό, έτσι, 7.30 με την Οστάνδη. Νομίζω ότι ο κόσμος πιο πολύ θα πάει γι' αυτό, για να πληρώσει ένα εισιτήριο. Να βοηθήσει τους παίχτες. Mm-hmm. Αυτό δεν θα πάει, πιστεύω. Εντάξει, τώρα αμαρτή και νίκη, θα τη χάρει ο κόσμος. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτό που ενδιαφέρει τώρα αυτή τη στιγμή να κερδίσει αύριο στην Οστάδη. Αυτό που ενδιαφέρει να βρει τη λύση σε όλα τα άλλα θέματα, πέρα από το να κερδίσει αύριο την Οστάδη. Δυστυχώς. Μάλιστα. Ωραία. Έγινε, Σταμάτη. Σε ευχαριστούμε πολύ για το πληρέστατο ρεπορτάζ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτά από το ρεπορτάζ του Άρη. Πάμε κατευθείαν στο διάλειμμα, Βασίλη Καβαδία, και επιστρέφουμε να πούμε τελευταίες πληροφορίες για το παιχνίδι που ξεκινάει στις 9.30, το Ventspils Pauk. Το AEK Bayreuth είναι στο 77-80, 1,5 λεπτό πριν το τέλος. Επιστρέφοντας λογικά θα έχει τελειώσει ο όμιλος της AEK τα παιχνίδια, για να δούμε και τι παίζει. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Δεύτερη ώρα. Η ΑΕΚ κατάφερε να πάρει την πρόκριση. Έγιναν φοβερά πράγματα στο τέλος για να γυρίσει η ΑΕΚ το παιχνίδι και να τη κάτσει και το άλλο αποτέλεσμα στο Βενέτσια Στουντιάντες, ούτως ώστε να κερδίσει. Η ΑΕΚ καταρχάς έκανε μια πολύ μεγάλη ανατροπή. Περίπου ένα λεπτό, αν θυμάμαι καλά, πριν το τέλος ήταν πίσω με 5 πόντους. Ένα μεγάλο τρίποντο του Βασιλόπουλου, ένα του Σάκοτα. Στα τελευταία δευτερόλεπτα έκαναν το 83-81. Στο τέλος ο Γιώργ Σούταρε για την Bayreuth, ένα τρίποντο σκοτωμένο με τον Βασιλόπουλο πάνω, το έχασε. Και περίμενε η ΑΕΚ το τέλος του αγώνα στη Βενετία, που έγινε το Βενέτσια Εστουντιάντες. Ωραία, εκεί περίμενε τη νίκη της Βενέτσια. Ήρθε στο τέλος με 92-91. Σε συνδυασμό με τη νίκη της Στρασμπούρ μέσα στην έδρα της Μπάμβιτ, η ΑΕΚ είναι στην επόμενη φάση του Champions League. Έγιναν στα άλλα δύο παιχνίδια τα αποτελέσματα που ήθελε. Στο δικό της ζορίστηκε πάρα πολύ, αλλά στο τέλος κατάφερε να κάνει την ανατροπή και να πάρει την νίκη. Οπότε η ΑΕΚ είναι η πρώτη ελληνική ομάδα η οποία συνεχίζει στην επόμενη φάση του Basketball Champions League. Περιμένω να βγάλει τα αποτελέσματα και το site του Champions League. Από ό,τι βλέπω, η Στρασμπούρ είναι πρώτη πλέον στον όμιλο. Οπότε η Στρασμπούρ, έχοντας ξεπεράσει την Μπάμβιτ,
Θα παίξει με τέταρτο άλλου ομίλου στα νοκάουτ. Η Μπάμβιτ είναι δεύτερη. Η Μπαϊρόιτ έμεινε στις 8 νίκες. Οι Εστουντιάντες επίσης. Η ΑΕΚ πήγε πίσω στις 8. Δεν ξέρω ποια από τους δύο μένει έξω. Νομίζω Εστουντιάντες πρέπει να μένει έξω. Και η ΑΕΚ μαζί με την Μπαϊρόιτ να περνάνε στην επόμενη φάση. Με την ΑΕΚ ως τέταρτη, γιατί δεν πήρε διαφορά με την Μπαϊρόιτ. Είχε χάσει 7, αν θυμάμαι καλά, ή 6 στη Γερμανία. Σήμερα κέρδισε με 2. Οπότε λογικά οι Εστουντιάντες θα μένει έξω, αν δεν κάνω κάποιο μεγάλο λάθος. Η ουσία είναι ότι η ΑΕΚ κατάφερε να κάνει μια πολύ μεγάλη ανατροπή και να πάρει την νίκη. Σε λίγο έχουμε τζάμπολ στη Λετωνία. Στις 9.30 ξεκινάει το Ventspils PAOK. Ένα παιχνίδι το οποίο είπαμε και πριν στο ξεκίνημα της εκπομπής ότι είναι τελικός και για τους δύο, μέσα σε εισαγωγικά. Τελικός γιατί και οι δύο ομάδες ξέρουν ότι με νίκη είναι στην επόμενη φάση, με ήττα αποκλείονται. Οπότε εδώ δεν έχει ούτε αστερίσκους ούτε τίποτα. Όποιος κερδίσει είναι στην επόμενη φάση. Για τον ΠΑΟΚ είναι ένα μάτς το οποίο έχει αρκετές δυσκολίες, κυρίως λόγω του ότι είχε δύσκολο ταξίδι, είχε ένα παιχνίδι Παρασκευή βράδυ. Παρασκευή βράδυ λέω, Κυριακή απόγευμα με τον Παναθηναϊκό. Έφυγε το ίδιο βράδυ για Αθήνα. Είναι μια αρκετά έτσι περίεργη κατάσταση. Υπάρχει κούραση προφανώς. Χθες η ομάδα δεν έκανε καν προπόνηση στη Λετωνία. Σήμερα έκανε ένα ξεμούδιασμα, παύλα προπόνηση, και μαζί και με βίντεο για την Ventspils. Οπότε είναι λίγο περίεργη κατάσταση. Τώρα, η Ventspils έχει κάποια θέματα. Έχει εκτός τον Μπρούσεβιτς, έναν καλό Αμερικανό, έτσι που παίζει στο 4, που έχει σημαντικό ρόλο. Ο Σκέλε, σύμφωνα με την ενημέρωση που υπήρχε και χθες επίσημα από την Ventspils, δεν θα ήταν στην αποστολή. Στη δωδεκάδα είναι πάντως ο Άιγκαρ Σκέλε. Είναι ένας πολύ σημαντικός παίκτης για τη Ventspils. Είναι το πρώτο τους βιολί, αν έχουν τέτοιο παίκτη. Αυτός είναι ο Σκέλε, που παίζει περίπου 32 λεπτά, 31 λεπτά στο Champions League και έχει 13 πόντους μέσω όρο. Δεν ξέρω αν θα αγωνιστεί. Πάντως η πληροφόρηση που είχαμε από νωρίς ότι είναι αρκετά πιθανό να είναι στη δωδεκάδα, επιβεβαιώνεται. Είναι στην δωδεκάδα ο Σκέλε, στην εντεκάδα από ό,τι βλέπω εδώ. Είναι 11 παίκτες της Ventspils. Να δούμε αν θα αγωνιστεί. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει κάποιο αγωνιστικό θέμα, κάποια απουσία, κάποιο θέμα τραυματισμού. Το μοναδικό ζήτημα που έχει να αντιμετωπίσει είναι αυτό. Είναι η κούραση και το πώς θα αντιμετωπίσει αυτό το πράγμα μέσα στο παιχνίδι με τη Ventspils. Δεν είναι εύκολο. Η Λετωνία είναι μια ομάδα που ναι, μεν έχει κάποια θέματα τραυματισμών. Είναι ομάδα που έχει κερδίσει δύο φορές την Τενερίφη. Οι δύο της Τενερίφη στον όμιλο είναι από τη Ventspils. Αλλά είναι η ομάδα που έχει χάσει την έδρα της από την Ορλαντίνα. Είναι ομάδα η οποία έχασε πρόσφατα την έδρα της και από την Gaziantep. Θέλω να πω δηλαδή ότι είναι μια ομάδα που έχει εμπειρία. Έχει και ο Γκούλμπης είναι έμπειρος παίχτης. Και ο Ζάκης είναι έμπειρος παίχτης. Ο Φρεϊμάνος που επιστρέφει μπορεί να μην είναι και αυτό το 100%, αλλά έχει κάποια καλά στοιχεία. Ο Σκέλε, αν αγωνιστεί κανονικά, σίγουρα είναι ένα όπλο για την Ventspils. Είναι ομάδα που έχει εμπειρία, παίζει ένα περίεργο μπάσκετ. Είναι πολύ πολύ σημαντικό για τον ΠΑΟΚ να ελέγχει αυτό το ρυθμό του αγώνα. Στα εκτός έδρας μάτς του, μέχρι τώρα, τις περισσότερες φορές είχε πρόβλημα. Αντιμετώπιζε θέματα και στον έλεγχο του ρυθμού και στον τρόπο που αντιδράει όταν δεν του βγαίνει το παιχνίδι. Το έχει αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα σε πολλά παιχνίδια εκτός έδρας. Απλά σήμερα, επειδή είναι ένα τέτοιο μάτς το οποίο το περιμένουν όλοι στην ομάδα, ΠΑΟΚ στον δεύτερο γύρο του Champions League έχει κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια ώστε να φτάσει εδώ που είναι σήμερα, δηλαδή να παίζει την πρόκρισή του στο τελευταίο μάτς, γιατί είχε τελειώσει τον πρώτο γύρο με ρεκόρ 2-5, έτσι, και τώρα στο 6-7. Στο δεύτερο γύρο είχε χάσει μόνο από τους δύο πρωτοπόρους του ομίλου, την Τενερίφη και την Ludwigsburg. Έχει φτάσει εδώ λοιπόν, οπότε σίγουρα έχει κίνητρο αυξημένο, σίγουρα περιμένει αυτό το παιχνίδι για να δείξει ότι είναι εδώ για να κερδίσει, ότι έχει το πολύ μεγάλο κίνητρο για να το κάνει αυτό. Και είναι αυτό που έχω και εγώ στο μυαλό μου, ότι έχει κάνει τόσο μεγάλη προσπάθεια
που θα είναι κρίμα να την παρατήσει, όχι να την παρατήσει, να τη χάσει το τελευταίο παιχνίδι. Δηλαδή να μην πάρει την πρόκριση σε ένα τέτοιο μάτς εδώ που την έφερε. Γιατί πραγματικά έκανε πολύ μεγάλη προσπάθεια για να φτάσει εδώ που έχει φτάσει σήμερα, εν ώψη του αγώνα με την Ventspils. Ξαναλέω, δεν είναι εύκολο μάτς, αλλά είναι μια ομάδα η οποία είναι στα μέτρα ενός καλού ΠΑΟΚ. Έτσι, το τελευταίο, από ένα σημείο και μετά σεζόν, από τον Νοέμβριο και μετά, οι περισσότερες εικόνες του ΠΑΟΚ είναι καλές. Περισσότερες αποδόσεις, τα περισσότερα παιχνίδια είναι καλός. Είναι περισσότερα τα παιχνίδια που είναι καλός, μάλλον, παρά αυτά που είναι κακός. Σήμερα πρέπει να βγάλει αυτό το πρόσωπο. Εκτός έδρας θα πρέπει να είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει τα πάντα. Και κυρίως να αντιμετωπίσει το θέμα το δικό του. Δηλαδή, την όποια κούραση υπάρχει, η πιο έλλειψη φρεσκάδας να τη φέρει στα ίσα με την υπόθεση έτσι, να έχει κίνητρο, να βγάλει το κίνητρο και την διάθεση που έχει για την πρόκριση. Λοιπόν, αυτά είπαμε. Η ΑΕΚ είναι στην επόμενη φάση. Νίκησε την Bayreuth στο τέλος 83-81. Νίκησε η Βενέτσια των Στουντιάντες 92-91. Νίκησε η Στρασβούργο μέσα στην Μπάμβιτ και είναι αυτή η πρώτη. Η ΑΕΚ πέρασε ως τέταρτη, αν δεν κάνω λάθος. Είναι η πρώτη ελληνική ομάδα που περνάει στην επόμενη φάση. Λοιπόν, λέω να πάμε στο διάλειμμα Μπιλ Καβαδία και να επιστρέψουμε με το Τζάμπολ στη Λετωνία για να μεταφέρουμε όσα γίνονται εκεί, να κάνουμε το σχόλιο μας και φυσικά να δούμε ό,τι άλλο υπάρχει μπασχετικά στο τελευταίο μισάωρο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Το παιχνίδι του ΠΑΟΚ έχει ξεκινήσει στη Λετωνία. 2-3 είναι το σκορ μετά από 1,5 λεπτό αγώνα. Ένα τρίποντο του Χρυσικόπουλου, ένα καλάθι του Ζάκης για τους Λετωνούς. Είναι το σκορ μέχρι τώρα. Ο ΠΑΟΚ ξεκίνησε με Κατσίβελη, Γκος, Λάκι Τζόουνς, Χρυσικόπουλο και Τζάκσον. Για τους Λετωνούς είναι ο Ουμπίγια, ο Χάμιλτον, ο Λόγια, ο Λόμας, ο Γκούλμπης και ο Ζάκης στη βασική πεντάδα. Ελάχιστος κόσμος στο γήπεδο. Για τους Λετωνούς είναι στην αποστολή ο Άγκαρ Σκέλε, ένας παίχτης που είναι αρκετά σημαντικός για αυτούς. Δεν έχει ξεκινήσει, δεν ξέρω αν θα αγωνιστεί. Απλά αναφέρουμε ότι είναι στην αποστολή γιατί μέχρι χθες η επίσημη ενημέρωση που υπήρχε ήταν ότι δεν είναι διαθέσιμος. Είναι εκτός ο Μπρούσεβιτς, είναι στην αποστολή και ο Φρεϊμάνης για τους γηπεδούχους. Η ΑΕΚ τερμάτισε τρίτη, καθώς στην τριπλή ισοβαθμία με Bayreuth και Estudiantes είναι από πάνω. Αυτή που μένει έξω είναι οι Estudiantes για ένα πόντο, για την ήττα που έκανε στη Βενετία. Έτσι λοιπόν η ΑΕΚ περνάει ως τρίτη, πρώτη η Στρασμπούρ, δεύτερη η Μπάμβιτ, τρίτη η ΑΕΚ, τέταρτη η Bayreuth. Αυτές είναι οι πρώτες τέσσερις ομάδες, όχι πρώτες, είναι οι τέσσερις ομάδες από τον όμιλο της ΑΕΚ, οι οποίες περνάνε στην επόμενη φάση. Δεύτερο τρίποντο για τον ΠΑΟΚ, νομίζω, όχι δίποντο ήταν, του Λάκι Τζόουνς, 2-5 πατώντας τη γραμμή. Ευστόχος Αμερικανός, το πρώτο εντός παιδιάς καλάθι μετά από δύο παιχνίδια. Ούτε με την Νεπτούνος μπορούσε να το ματώσει, ούτε με τον Παναθηναϊκό. Απαντάει αμέσως ο Ουμπίγια για την Ventspils. Είναι ξεκάθαρο ότι οι Λετωνοί στο ξεκίνημα του αγώνα προσπαθούν, από τη στιγμή που είναι ο Νταρνέλ Τζάκσον μέσα, να παίξουν με κεντρικό πικ. Έτσι έχουν έρθει οι πέντε πόντοι τους. Μια assist στον Ζάκη πάνω από το Στεφάνι, ένα τρίποδο τώρα καθώς έφαγε το σκρίνο Κατσίβελης. Ο Τζάκσον περίμενε μέσα και ο Ουμπίγια έβαλε το τρίποντο. 5-5 είναι το σκορ στη Λετωνία, με τον ΠΑΟΚ να έχει την μπάλα στα χέρια του ο Φιλ Γκος, ο Αμερικανός, ο οποίος δίνει ένα ελεύθερο τρίποντο στο Λάκι Τζόουνς. Είναι άστοχο αυτό, δεν καταφέρει να πάρει το rebound και όλο στο Τζάκσον, και τώρα εφηνδιασμός για τους Λετωνούς. Δίνει ξανά, πάει τελικά σε επίθεση 5-5 με τον Ζάκης. Αστοχή, rebound από τον Τζόουνς. Έλεγα ότι για τον ΠΑΟΚ πριν το παιχνίδι, έτσι βέβαια μέσα στο μάτς δεν ξέρεις πώς θα εξελιχθεί και τι μπορείς να περιμένεις. Αν έκανε λάθος πάσα ο Κατσίβελης, η μπάλα είναι ξανά για τους Λετωνούς. Δεν ξέρεις τι θα πριν από το μάτς μπορείς να κάνεις κάποια πράγματα, να σκεφτείς με βάση το τι περιμένεις να δεις. Η αλήθεια είναι ότι οι Λετωνοί είχαν και παραπάνω μέρες να προετοιμαστούν. Λογικά θα είναι πολύ έτοιμοι να αντιμετωπίσουν τον Γκος. Δηλαδή στην άμυνά τους να μην δώσουν χώρο στον Αμερικανό να δημιουργήσει, να μην τον αφήσουν να βρει ρυθμό. Πάλι καλάθι από τον Γκούλμπις αυτή τη φορά, 7-5 για την Ventspils. Πάλι με σκρίμα μακριά από την μπάλα και χτυπώντας πάνω στον Τζάκσον. Είναι στο ξεκίνημα του αγώνα. Οι 4-5 επιθέσεις που έχουν γίνει της Ventspils μέχρι τώρα είναι διαρκώς επάνω στον Τζάκσον. Μια πολύ ωραία assist και πολύ ωραίο κόψιμο του Χρυσικόπουλου, γιατί από τον Κατσίβελη γίνεται το 7-7. Έλεγα λοιπόν ότι η λογική λέει ότι οι Λετωνοί θα είναι έτοιμοι
στο να μην αφήσουν τον κόσμο να βρει ρυθμό. Οπότε θα πρέπει όλοι οι άλλοι να είναι έτοιμοι να κάνουν αυτά για τα οποία είναι ο ρόλος τους, έτσι. Δηλαδή, ο Χρυσικόπουλος, ας πούμε, να δώσει κάποιες λύσεις επιθετικές. Ο Ζάρας το ίδιο. Ο Κατσίβελης όσο μπορεί επίσης να είναι σημαντικός στην επίθεση, όχι όσον αφορά τόσο το εκτελεστικό κομμάτι, όσο το δημιουργικό, το ίδιο ο Κόνιαρης. Ο Τζόουνς θα κάποια σου μπορεί να πάρει κάποιον ενδιασμό που μπορεί να τρέξει να του τελειώσει καλά. Δηλαδή, ο καθένας στο κομμάτι της δουλειάς του και σε αυτά που μπορεί να προσφέρει, να είναι έτοιμος να τα δώσει. Στο ξεκίνημα του αγώνα, οι δύο ομάδες είναι μαζί. Ένα τρίπο του Κατσίβελη από τη γωνία στον ενδιασμό. Καλό σου είναι και είναι εύστοχο. 7-10 για τον Πάκο, ο οποίος έχει μπει καλά. Έχει μπει συγκεντρωμένος. Και με τα περισσότερα σου που έχει πάρει είναι καλά. Αν εξαιρέσεις ένα πριν που. Του Τζόνς, όχι του Τζόνς, του Γκος, νομίζω, που ήταν σχετικά μαρκαρισμένο. Ο Μπίγια πήγε πάρει σε ένα γρήγορο τρίποντο μετά από ένα σκρίνο. Ο Κατσίβελης ωραία εδώ ποστάρει, αλλά σταμάτησε δίπλα και έκανε λάθος. Δεύτερο λάθος για τον Κατσίβελη. Νομίζω ότι μπορούσε να πλησιάσει και να φτάσει στο lay-up. Καλή άμυνα του Χρυσικόπουλου ψηλά στον Γκούλμπης. Χαμένος ενδιασμός για την Βέντσπιλς. Γενικά, η Λετωνία είναι ομάδα που ψάχνει το παιχνίδι το γρήγορο. Το γρήγορο δεν είναι απαραίτητο ενδιασμός. Εδώ ο Γκούλμπης, με το που δεν υπήρχε ισορροπία στην άμυνα του ΠΑΟΚ, έψαξε το lay-up. Καλάθι από τον Τζάκσον. Καλή δουλειά από τον ΠΑΟΚ. Συν 5 μετά από 5 λεπτά αγώνα με το σουτ του Ντανέλ Τζάκσον. Η πρώτη πόντι είναι του Αμερικανού. Για τον ΠΑΟΚ μέχρι τώρα έχει μοιραστεί το σκοράρισμα. Και κλέβει τώρα ο Χρυσικόπουλος και τώρα έχει ενδιασμό. Ο Λάκη Τζόνς βάζει την μπάλα στο παρκέ. Πάει να τελειώσει ο ίδιος με lay-up. Αστοχή. Ο Χρυσικόπουλος δεν καταφέρνει από κοντά. Χαμένος ενδιασμός, χαμένη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ να πάει στο συν 7 εδώ. Αυτό που έλεγα πριν, ότι τα πράγματα μπορείς να κάνεις. Και τώρα ελεύθερο τρίποντο από τη γωνία του Χάμιλτον. Αστοχή όμως ευτυχώς για τον ΠΑΟΚ. Rebound από τον Τζάκσον και πάει από τον Τζόνς. Και τώρα επίθεση 5-5. Μέχρι στιγμής ο ΠΑΟΚ έχει δώσει 4 assist. Έχει κάνει και 2 λάθη. Η μπάλα είναι στα χέρια του Γκος. Αμερικανός είναι ο μοναδικός που δεν έχει σκοράρει μέχρι τώρα για τον ΠΑΟΚ. Όλοι οι άλλοι έχουν βάλει κάτι μέχρι τώρα. Κατσίβελης παίζει με τον Τζάκσον. Τώρα δίνει στον Τζόνς ελεύθερο τρίποντο για τον Λάκη Τζόνς. Είναι άστοχο. Ο Τζάκσον όμως βαζεύει το rebound. Ο Τζόνς πηγαίνει και τρακάρει πάνω στον Ζάκη. Η μπάλα είναι ξανά για τον ΠΑΟΚ. Ο Τζόνς είναι σημαντικός για τον ΠΑΟΚ. Εδώ νομίζω πήγε λίγο βιαστικά πάνω στον Ζάκη και δεν κέρδισε ούτε το φάουλ. Νομίζω από το χέρι του Λετωνού έχει βγει καθαρά η μπάλα έξω. Είναι ξανά για τον ΠΑΟΚ. Κάποιες αλλαγές για τη Βέντσπιλς. Οι πρώτες αλλαγές. Μέχρι τώρα ο ΠΑΟΚ, ο οποίος έχει προλάβει ήδη να πάρει 10 rebound στο ξεκίνημα του αγώνα, είναι και αρκετά άστοχη μέχρι τώρα η Λετωνή. Έχει ξανά την επίθεση η ομάδα του Λίου Παθεδόρου. 4 λεπτά για την πρώτη περίοδο. 7-12 είναι το σκορ. Η μπάλα είναι στα χέρια του Γκος. Έμειναν 2 δευτερόλεπτα. Τώρα θέλει να σουτάρει ο Γκος στο τέλος της επίθεσης. Το βάζει ο Γκος. Σημαντικό τρίποντο για τον Γκος. Είναι πολύ σημαντικός Αμερικανός. 7-15 συν 8 για τον ΠΑΟΚ. Στο ξεκίνημα παίρνουν time out οι Λετωνοί. 7-15 με τον ΠΑΟΚ μέχρι στιγμής να έχει μπει σχετικά καλά. Να είναι στο συν 8, να μην έχει αφήσει τους Λετωνούς να βρουν ρυθμό και να έχει μέχρι τώρα 3-6. Σωστά, 3-6 τρίποντα στο ξεκίνημα του αγώνα. Στα άλλα, μας το ομίλου που είναι σε εξέλιξη 11-8. Είναι το Σαλόν Γκαζιαντέμπ. Εδώ είναι ένα παιχνίδι στο οποίο δεν υπάρχει κάποιο μεγάλο ενδιαφέρον, καθώς και οι δύο δεν συνεχίζουν στην επόμενη φάση του Champions League και μαθηματικά. Απλά είναι ένα ζήτημα το Europe Cup, γιατί η Γκαζιαντέμπ έχει, παρότι είναι στη τελευταία θέση στην Τουρκία, έχει δηλώσει ότι θα συνεχίσει, ότι θέλει να παίξει το Europe Cup. Η Σαλόν έχει ενημερώσει ότι δεν θα συνεχίσει το Europe Cup. Οπότε θεωρητικά εδώ το μεγαλύτερο κίνητρο το έχουν οι Τούρκοι. Το Νεπτούνα Τενερίφη, παιχνίδι που ενδιαφέρει τον ΠΑΟΚ εφόσον κερδίσει φυσικά στη Λετωνία για την τρίτη θέση, είναι στο 2-15. Έχει μπει πολύ καλά η Τενερίφη, η οποία θέλει την νίκη για να τερματίσει πρώτη. 7-10 είναι το Λούντβιγκσμπουργκ Ολλανδίνα στο ξεκίνημα στην πρώτη περίοδο. Και είπαμε ο ΠΑΟΚ είναι στο 7-15 μέχρι τώρα. Ο ΠΑΟΚ σουτάρει με 3-6 και δίποντα και τρίποντα. Οι Λετωνοί έχουν 3-10 σουτ μέχρι τώρα. Ο ΠΑΟΚ γενικά έχει μπει. Καλά, έχει μπει συγκεντρωμένος και είναι σημαντικό ότι έχει μπει και σχετικά εύστοχος. Έτσι, τα τρίποντα είναι σημαντικά για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Αλλά εκεί δεν βλέπω να έχει ο Παπαθεοδόρου. Έκανε 2 διαφοροποιήσεις στην πεντάδα της η Λετωνική ομάδα. Καλή άμυνα εδώ από τον Χρυσικόπουλο. Χάλασε μια πάσα του Χάμιλτον. Ήταν πάσα για ελεύθερο τρίποντο.
7-15, 3 και 36 έχει ακόμα για το, για το τέλος της, της πρώτης περίοδου. Κάνει μια ωραία προσπίση, πήρε το φάουλ. Πήρε το φάουλ από τον Κατσίβελη. Ο... Ποιος είναι αυτός, δεν έχω προλάβει να δω. Νομίζω είναι ο Σκέλε που μπήκε. Ναι, ο Σκέλε μπήκε κανονικά να αγωνιστεί, έτσι. Έτοιμος, δεν ξέρω αν είναι στο 100% έτοιμος. Πάντως έχει μπει να αγωνιστεί κανονικά. Οπότε η όλη κουβέντα που γινόταν όλες τις προηγούμενες μέρες για, για το Σκέλε, μπήκε κανονικά να αγωνιστεί ο, ο πιο σημαντικός παίκτης του rotation της, της Ventspils. Μπήκε ο Κόνιαρης για τον ΠΑΟΚ. Νομίζω ότι αυτό είναι δεύτερο φάουλ του Κατσίβελη. Όχι, κάνω εγώ κάποιο λάθος. Αν είναι νωρίς δεύτερο φάουλ για τον Κατσίβελη, είναι ένα ζήτημα για τον ΠΑΟΚ αυτό. Ναι, ήταν το δεύτερο του Κατσίβελη. Πολύ νωρίς στο, στο match. Είναι ζήτημα που πρέπει να, να ξεπεράσει. Ο ΠΑΟΚ ο Σκέλε έβαλε μία από τις δύο βολές. Πρώτη διαφοροποίηση του ΠΑΟΚ στο ροζ στην πεντάδα του είναι η είσοδος του Κόνιαρη. Γιατί ο Κατσίβελης έκανε νωρίς το, το δεύτερο φάουλ. Το ΠΑΟΚ έχει τρία μέχρι τώρα. Η Βάσπελη δεν έχει κάνει κανένα. Τουλάχιστον μέχρι τώρα, μετά από σχεδόν 7 λεπτά αγώνα. Ο Γκος εδώ βρήκε το διάδρομο. Πήγε πολύ δυναμικά μέχρι το lay-up. Πολύ καλή δουλειά από τον έμπειρο Αμερικανό, ο οποίος πήγε κόντρα στο screen, είδε το διάδρομο, παρότι ακολούθησαν ψηλά οι της Ventspils, έφτασε μέχρι το, το δεξί lay-up foul, μακριά από την μπάλα Άννη του Χρυσκόπουλου, είναι και για αυτόν το δεύτερο, και ο Πάκ πλέον έχει και ομαδικά, οι Λετωνοί σουτάρουν βολές από το επόμενο, Κρουμπάλι από ό,τι βλέπω θα μπει, ήταν του Τζάκσον το foul. Ο Τζάκσον πάει στον πάγκο σίγουρα, μπαίνει ο Κρουμπάλι για πρώτη φορά στο παρκέ για τον ΠΑΟΚ. Άλλη μάνα το φάουλ ήταν του Χρυσικόπουλου ή του Τζάκσον. Μακριά από την μπάλα, μπορεί και του Τζόουνς. Ένα τρίποντο μακρινό, ποιος το έβαλε και έχει κάνει και φάουλ ο Τζόουνς. Ένα τρίποντο είναι από τον Μπαρνέτ που, που μπήκε και έχει κάνει και φάουλ ο Λάκη Τζόουνς. Οπότε οι Λετωνοί εδώ έχουν την ευκαιρία να πάρουν 4 πόντους από μία επίθεση. Ο Μπαρνέτ βγήκε από τα screen. Σούταρε, ευστόχησε. Από το replay που βλέπουμε δεν μπορούμε να καταλάβουμε αν ο Τζόουνς τον έχει βρει. Ναι, τον βρήκε. Ο Μπαρνέτ έτσι όπως σηκώθηκε έκανε κίνηση προς τα μπροστά. Ο Τζόουνς πάει στον πάγκο. Δύο φάουλ νωρίς και για τον Λάκη Τζόουνς και είναι και αυτό πρόβλημα για τον ΠΑΟ. Ξαναλέω ότι η Βέντσπιλς μέχρι στιγμής έχει 0. Δεν έχει κάνει κανένα φάουλ μέχρι τώρα. Δύο Τζόουνς, δύο Κατσίβελης πολύ νωρίς. Λογικά για το ημίχρονο τελειώσανε συγκεκριμένοι. Μπήκε ο Χαρλαμπόπουλος αντί του, του Τζόουνς. Πάει τώρα σε ένα πιο ψηλό σήμα. Πιέζει τον Κόνιαρη. Ο Λόμας ίσως και με φάουλ. Δεν δίνεται κάτι. Ο Κόνιαρης δίνει στη γωνία στον, στο Χαραλαμπόπουλο. 12-17, 2 και 48 έχει ακόμα. Χαραλαμπόπουλο στη γωνία κλείστηκε. Δίνει στο Χρυσικόπουλο. Έχει χαλάσει η επίθεση του ΠΑΟΚ εδώ. Τώρα ξαναπαίρνει ο Χαραλαμπόπουλος για να παίξει. Κακή πάση στο Κρουμπάλι την κρατάει ο Αμερικανός και θα πετύχει το καλάθι. 12-19. Είπαμε κακή. Ήταν, δεν ήταν καλή η, η πάση στο Κρουμπάλι. Την κράτησε και τελείωσε και το, το καλάθι. Ο Ουσμάν Κρουμπάλι που δίνει μια λύση εδώ για τον ΠΑΟΚ. 12-19 ο Μπαρνέτ. Πηγαίνει κόντρα σε όλους, αστοχή, τελικά ήρθε με δύναμη από την πίσω ζώνη ο Γιούτσικας για να σμπρώξει την μπάλα στο, στο καλάθι. 14-19. Και ένα φάουλ που γίνεται τώρα στον Κόνιαρη, είναι θέμα αυτό. Όχι, δεν είναι φάουλ στον... Α, ναι, είναι φάουλ που δίνεται στον, στον Κόνιαρη, φάουλ του Γιάκοβιξ. Νομίζω ότι μπήκε ο Κόνιαρης, ο Στελμάχερς έβαλε τον, τον Γιάκοβιξ για να τον ακολουθεί. Και τον πιέζει σε, σε όλο το γήπεδο. Είναι το πρώτο φάουλ αυτό για την Ventspils μετά, τη Ventspils μετά από σχεδόν 8 λεπτά αγώνα. Λοιπόν, 14-19 στα άλλα παιχνίδια που είναι σε εξέλιξη στον, στον όμιλο του ΠΑΟΚ. 14-13 το Σαλόγκας για ΤΕΠ, 13-22 τον Νεπτούνα Τενερίφη. Ωραία assist, ωραίο κόψιμο του Χρυσικόπουλου, αλλά δεν τελείωσε καλά τη φάση. Δεν κατάφερε να πάρει ούτε το φάουλ. Ο Χρυσικόπουλος από την πάσα του Χαραλαμπόπουλου μένει το 14-19. 13-22 τον Νεπτούνα Τενερίφη. Τι μπορεί να την μπάλα για τον ΠΑΟΚ. Την έχει ακουμπήσει για την Ventspils, νομίζω ότι την έχει ακουμπήσει τελευταίο Λετωνό. 12-12 είναι το Λούντβιγκ προ Βολαντίνα και 14-19 είπαμε το ΠΑΟΚ. Το Ventspils ΠΑΟΚ που είναι τώρα σε, σε εξέλιξη. Έχει βγάλει ξεκάθαρα την μπάλα ο Χάμιλτον. Δεν μπορεί να μην το έχει δει αυτό ο διαιτητής. Είναι μπροστά στη φάση. Ο Χρυσικόπουλος πάει στον πάγκο. Μπαίνει για πρώτη φορά ο Μαργαρίτης στο παρκέ. Εδώ βρήκε το διάδρομο και έφτασε μέχρι το λέει από Σκέλε. Από το screen που, όχι από το screen, από το κόψιμο που έκανε το, το κεντρικό. Πέρασε στο, στην προσπάθεια για λέει από τον, τον Κόνιαρη και έφτασε στο, στον τύπο. Το 16-19. Η Βένσος μετά από εκείνο το 7-15 τρέχει ένα σερί
8-9 μάλλον, 9-4, ένα επιμέρους σκορ. Ο Μαργαρίτης πήρε το φάουλ, έχει δύο βολές ο αρχηγός του ΠΑΟΚ. Δεύτερο φάουλ για τους Λετωνούς, αλλά πάνω σε βολή. Φάουλ που έκανε ο Φρεϊμάνης. Πήρε ο Μαργαρίτης την μπάλα στο χαμηλό πόστ, γύρισε έξυπνα και κέρδισε το φάουλ. Ξανά αλλαγή για τους Λετωνούς. Πάει στον πάγκο ο Φρεϊμάνης, που μπήκε για πολύ λίγο, επιστρέφει ο Λόμας σε πιο έτσι, χαμηλό σχήμα. 16-19 είναι το σκορ, έχουμε ακόμα περίπου 1,5 λεπτό για το τέλος της πρώτης περίοδου. Βάζει την πρώτη βολή ο Βαγγέλης Μαργαρίτης, η πρώτη εύστοχη βολή του ΠΑΟΚ στην πρώτη προσπάθεια που πήρε, μετά το δεύτερο ομαδικό μόλις της Βέντρης. Βάζει και τη δεύτερη ο Βαγγέλης Μαργαρίτης. 16-21 συν 5 από τους 5 που ξεκίνησαν, μόνο ο Γκος έχει μείνει μέσα. Πάμε, δύο φάουλ νωρίς για τον Κατσίβελη, δύο φάουλ νωρίς για τον Τζόουνς, και αυτό είναι ζήτημα. Έχει κάνει βήμα το Σκέλε, ξεκάθαρα. Βέβαια, καλή άμυνα εδώ. Η άμυνα βοήθειας κυρίως του Μαργαρίτη στον Κόνιαρ. Ήρθε πολύ καλά και έβαλε το κορμί του μπροστά ο αρχηγός του ΠΑΟΚ για να μην δώσει το διάδρομο στο Σκέλε. Αυτός είχε βάλει το κεφάλι κάτω, οπότε δεν κατάφερε να σταματήσει με τα δύο πόδια και έκανε βήμα το ΠΑΟΚ. Έχει την ευκαιρία να ξανανεβάσει τη διαφορά. Έχει πάει μέχρι το σύν 8, είπαμε, 7-15. 16-21 τώρα, ένα λεπτό ακόμα. Το Χαρλαμπόπουλο ψάχνει ο ΠΑΟΚ σε αυτή την επίθεση. Ο Χαρλαμπόπουλος όμως δεν καλύπτει καλά την μπάλα. Του την κλέβει εύκολα ο Χάμιλτον, αλλά ο Μαργαρίτης με την εμπειρία του μπαίνει μπροστά ξανά από τον αντίπαλό του. Δεν πρόλαβα να δω ποιος είναι. Νομίζω είναι ο. Δεν έχω προλάβει να δω ποιος είναι. Πάντως κέρδισε το επιθετικό φάουλ. Και κέρδισε μία ακόμα κατοχή ο Μαργαρίτης. Δύο καλές άμυνες. Μία πριν που οδήγησε στα βήματα του Σκέλε και μία τώρα που κέρδισε την μπάλα από το λάθος του Γκούλμπης ο Μαργαρίτης. Κόνιαρης θέλει να βρει το διάδρομο, δίνει μια ωραία ασίστ στο Μαργαρίτη και τελειώνει και με καλάθι ο αρχηγός του ΠΑΟΚ, ο οποίος έχει βγάλει δύο πολύ καλές άμυνες. Έδωσε τέσσερις συνεχόμενους πόντους εδώ από την ώρα που μπήκε. Ξανά είναι 7 για τον ΠΑΟΚ. 16-23 είσοδος του Μαργαρίτη σε αυτό το σημείο δίνει πράγματα. Ο Χάμιλτον είναι με τον. Με το Χαραλαμπόπουλο, κάνει βηματάκι προς τα πίσω. Καλά, με το Χαραλαμπόπουλο. Πάσα στη γωνία. Θέλουν να φτάσουν στο lay-up. Ξανά έξω Σκέλε. Τον ακολουθεί ο Κόνιαρης. Σκέλε ξανά στη γωνία. Τρίποντο μπροστά στον Γκος. Μεγάλο τρίποντο για τους Λετωνούς. Δύσκολο σούτ από τον Γιάκοβιτς. 19-23. Η τελευταία επίθεση είναι για τον ΠΑΟΚ. Μένουν 15 δευτερόλεπτα. Είναι στα χέρια του Γκος η μπάλα. Ανεβαίνει ο Κρουμπάλη για ένα σκριν πολύ μακριά. Κάνει φάουλ ο Γιάκοβιτς. Φάουλ τέταρτο. Ο Σκέλε, μάλλον, συγγνώμη. Φάουλ νούμερο 4 για τους Λετωνούς, είχαν να δώσουν ακόμα. Θα επιστρέψει πριν στη φάση, νομίζω ήταν ο Μπαρνέτ, γιατί τώρα ο Χάμιλτον επιστρέφει. Για την άμυνα έχει σχεδόν 9 δευτερόλεπτα ΠΑΟΚ. Πάει ο Σκέλε στον πάγκο. Έχει 9 δευτερόλεπτα για την επίθεση του ΠΑΟΚ στο τέλος της πρώτης περίοδου. 19-23 ο Μαργαρίτης δίνει στον Κόνιαρη. Ανεβαίνει τώρα ο Κρουμπάλη, 5 δεύτερα. Κρατάει ο Κόνιαρης, θα σουτάρει για 3, όχι, είναι άστοχος. Χαραλαμπόπουλος προσπαθεί στο τέλος. Νομίζω ότι έγινε φάουλ στο Χαραλαμπόπουλο στην προσπάθεια να σουτάρει, απλά πρέπει να έχει τελειώσει ο χρόνος. Οπότε 19-23, τέλος πρώτης περίοδου. Πάω, ξεκίνησε καλά, προηγήθηκε με 7-15. Έχει τα δύο θεματάκια με τον Κατσίβελη και με τον Τζόουνς από νωρίς που έχουν δύο φάουλ και είναι στον πάγκο. Έχει μπει σχετικά καλά ο Πάο και είναι μπροστά. Νομίζω το παιχνίδι το έχει εκεί που θέλει αυτός στο ξεκίνημα της πρώτης περίοδου. Λοιπόν, 19-23 είπαμε, ο Πάο και είναι μπροστά. Στο τέλος της πρώτης περίοδου, ο ΠΑΟΚ, ο οποίος σουτάρει με 6 στα 11 δίποντα, 3 στα 7 τρίποντα. Από 5 πόντους έχουν ο Χρυσικόπουλος και ο Γκος μέχρι τώρα. Για τους Λετωνούς, οι οποίοι σουτάρουν με 7 στα 16 σουτ, 4 στα 10 δίποντα, 3 στα 6 τρίποντα, έχει ο πρόσχορος είναι ο Μπαρνέτ που έχει 4. Μια κακή πάσα προς τον Χαραλαμπόπουλο, την έκλεψε ο Χάμιλτον, να πρόλαβα να δω καλά. Και έχει ξανά την μπάλα στην κατοχή της η Βένσπιλς. Ο ΠΑΟΚ, ο οποίος είναι ξεκίνησε δεύτερη περίοδο όπως τελείωσε. Με Κόνιαρη, με Μαργαρίτη, με Κρουμπάλη, με Χαραλαμπόπουλο και με Γκος. Ναι, είπαμε, είναι τα δύο φάουλ του Κατσίβελ και του Τζόνς είναι θέμα. Τουλάχιστον τώρα στο ξεκίνημα νομίζω ότι αναγκαστικά θα μείνει λίγο παραπάνω Γκος στο παρκέ. Δεν ξέρω αν αυτό το πληρώσει πάω στην πόρια, αλλά το αναφέρουμε τώρα ότι είναι πιθανό να γίνει. Μια καλή άμυνα και του Κρουμπάλη και του Κόνιαρη ολοκληρώνεται με κλέψιμο. Αν δεν ολοκληρώνεται με κλέψιμο, καθώς οι διαιτητές θεωρούν ότι δεν κράτησε την μπάλα εντός των 4 γραμμών ο Κόνιαρης. Έχει 5 δευτερόλεπτα μάλλον για την επίθεσή της η Βέντσπιλς.
Θα μπορούσε να κλέψει ο Πάκο εδώ την μπάλα. Ναι, ο Κόνιαρης τη βρήκε, αλλά έτσι όπως την προσπάθησε να τη γυρίσει στον εντός αγωνιστικού χώρου, πρέπει να βρήκε στη γραμμή. 5 δευτερόλεπτα. Βάζει την μπάλα ο Χάμπλε στο παρκέ πάνω στο Χαραλαμπόπουλο. Δύσκολη προσπάθεια. Δεν παίρνει το rebound όμως ο Πάοκ. Ανανεώνουν επίθεση οι Λετωνοί. Ξανά ο Χάμιλτον. Στη γωνία ψάχνει το Γιούτσικα. Αυτό πήρε την μπάλα εκεί με τον Κουρμπάλη. Καλό φάουλ του Κουρμπάλη. Παρότι έκανε τα από Μαργαρίτη στην εξέλιξη τη φάση. Καλό φάουλ γιατί ο Γιούτσικα τον είχε βάλει στην πλάτη του και πήγαινε στο lay-up. Τον σταμάτησε προτού πάει για να τελειώσει την φάση ο Γιούτσικας. Δύο φάουλ νωρίς πάλι για τον ΠΑΟΚ στην δεύτερη περίοδο. Ούτε ένα λεπτό, ένα φάουλ του Μαργαρίτη πριν. Και τώρα κλέβει ο Κρουμπάλη και τώρα ολοκληρώνεται το κλέψιμο και παίρνει ο Κόνιαρης και θέλει να τρέξει στον εμφυδιασμό. Τελικά πηγαίνει σε επίθεση 5-2-5. Φάουλ που κερδίζει ο Μαργαρίτης από τον Λόμας. 19-23. Ο ΠΑΟΚ είναι από την αρχή μπροστά στο σκορ. Προηγήθηκε μέχρι και με 7. Και με 8 μάλλον, συγγνώμη, 7-15. Εκείνη είναι η μεγαλύτερη διαφορά. Τουλάχιστον μέχρι τώρα που έχει καταφέρει το μάτς να το έχει εκεί που θέλει αυτός. Τώρα προσπαθεί να πάρει διάδρομο ο Γκος. Βρίσκει την ελεύθερη πάσα στο τρίποντο του Κόνιαρη. Θα ευστοχήσει ο Κόνιαρης. Πάρα πολύ καλή δημιουργία από τον Φιλ Γκος. Εύστοχος ο Κόνιαρης από τη γωνία σε τρίποντο. Συν 7 για τον ΠΑΟΚ 19-26 και λάθος για τη Βέντσπιλς. Όχι, την πρόλαβε. Κράτησε την μπάλα εντός παρκέ. Τώρα έγινε το λάθος όμως. Έγινε τον μπρος πίσω για τους Λετωνούς. Καλή πίεση του ΠΑΟΚ. Κερδίζει την κατοχή 19-26. Έχει ξανά την μπάλα για να μεγαλώσει κι άλλο τη διαφορά. Στα άλλα παιχνίδια του ομίλου που είναι σε εξέλιξη στον όμιλο του ΠΑΟΚ. Είναι στο 22-15 το Σαλόν Γκαζιαντέπ. Το Νεπτούνας Τενερίφη, συγγνώμη, είναι στο 20-28. Στο 19-16 είναι το Λούντβιγκσμπουργκ Ορλαντίνα. Είπαμε παιχνίδια τα οποία δεν έχουν κάποιο ενδιαφέρον για τον ΠΑΟΚ. Πλην του Νεπτούνας Τενερίφη, εφόσον βέβαια κερδίσει ο ΠΑΟΚ στην Λετωνία και μιλάμε για το αν μπορεί να ανέβει στη θέση. Ο Γκος πάλι πολύ ωραία δημιουργεί, πάλι βγάζει κατάσταση για ελεύθερο τρίποντο. Δεν κατάφερε να κρατήσει την μπάλα καλά ο Μαργαρίτης. Έχει χρονοκόμμα όμως 10 δευτερόλεπτα. Πολύ ωραία ασίστ του Μαργαρίτη στο Κρουμπάλι. Έκανε το δύσκολο Κρουμπάλι να πιάσει την μπάλα. Μόνο του κάτω από το καλάθι, αστόχησε. Έχασε την ευκαιρία εδώ ο ΠΑΟΚ να πάει στο συν 9 από την ωραία δημιουργία του Μαργαρίτη. Πάλι δημιουργήθηκε τέτοια κατάσταση. Παραλίγο πάλι να κλέψει ο Χαραλαμπόπουλος από τα πόδια του. Κρουμπάλι έχει βγει μπάλα έξω. Έχει 2-3 άμυνες ο ΠΑΟΚ που είτε οδηγεί σε λάθος τους Λετωνούς, είτε τους χαλάει ότι θέλουν να κάνουν στην επίθεση. Ο Χαραλαμπόπουλος εδώ παραλίγο να κλέψει. Κράτησε ζωντανή την μπάλα ο Γκούλμπης. Στη γωνία κλείσει και την πέταξε πάνω στο Κρουμπάλι. Ίσως να βγει και από τα δικά του πόδια του Γκούλμπης η μπάλα. Τέλος πάντων, κατοχή για τους Λετωνούς με 8 δευτερόλεπτα να απομένουν. Παίρνει την μπάλα ο Χάμιλτον. Την δίνει έξω στον Γκούλμπης. Πολύ καλή άμυνα του Μαργαρίτη. Σου του Γκούλμπης είναι airball. Ο ΠΑΟΚ εδώ στο ξεκίνημα της δεύτερης περίοδου με αυτή την πεντάδα είναι πολύ λειτουργικό στην άμυνά του. Έχει χαλάσει πολλά πράγματα στο παιχνίδι της Βέντσπιλς. Και εδώ το σου του Γκούλμπης ήταν και δύσκολο και μαρκαρισμένο και τελικά airball. Και τώρα ο Μαργαρίτης παίρνει με τον Χάμπλον. Δίνει την μπάλα στην απέναντι πλευρά στο Χαραλαμπόπουλο. Τρίποντο και από το Χαραλαμπόπουλο. Πολύ καλή δουλειά για τον ΠΑΟΚ. 19-28 τελικά πατούσε γραμμή, συγγνώμη. Συν 9 νομίζω ο Στελμάχιας έχει πάρει time out γιατί ο ΠΑΟΚ σε αυτό εδώ το σημείο στο ξεκίνημα της δεύτερης περίοδου παίζει πολύ καλή άμυνα, δεν αφήνει τους Λετωνούς να βρουν τίποτα καλό στην επίθεσή τους και έχει βρει κάποια ελεύθερα σούτ με τον Κόνιαρη, με τον Χαραλαμπόπουλο, αν είχε βάλει και το λέει από Κρουμπάλι θα ήταν σε διψήφιο αριθμό ή διαφορά. 19-28 λοιπόν, έχει μπει καλά ο ΠΑΟΚ στη δεύτερη περίοδο. Για μένα το πιο σημαντικό είναι ότι παίζει πολύ καλή άμυνα σε αυτό εδώ στο ξεκίνημα του αγώνα, στο ξεκίνημα της δεύτερης περίοδου. 19-28, καλές δημιουργίες και από τον Γκος, που μέχρι στιγμής έχει δώσει 9 assist. Πολύ σημαντικό νούμερο μέχρι τώρα. Έχει δώσει 2 ο Χαραλαμπόπουλος και από 1 ο Χρυσικόπουλος, ο Κόνιαρης, ο Μαργαρίτης, ο Κατσίβελης, ο Τζάκσον, ο Γκος και ο Τζόουνς. Είπαμε, έχει χάσει μέσα εισαγωγικά από σχετικά νωρίς το παιχνίδι και τον Κατσίβελη και τον Τζόουνς ο Παπαθεοδόρου γιατί κάναν νωρίς 2 φάουλ. Αλλά αυτή η πεντάδα που είναι τώρα στο παρκέ, τουλάχιστον στα πρώτα περίπου 2,5 λεπτά της δεύτερης περίοδου, παίζει πάρα πολύ καλή άμυνα. Δηλαδή η πεντάδα που έχει τον Κόνιαρη, τον Γκος, τον Χαρλαμπόπουλο, τον Μαργαρίτη και τον Κρουμπάλη, μέχρι στιγμής είναι πολύ λειτουργική στη δεύτερη περίοδο στην άμυνα. Νομίζω επέστρεψε ο Μπίγια για τους Λετωνούς για να δώσει δημιουργία και εκτέλεση προφανώς.
Πήγε ο Κόνιαρης αμέσως επάνω, παραλίγο να κλέψει ο Κόνιαρης. Από δικά του χέρια μπάλα πήγε πίσω από το κέντρο, αλλά δεν είναι μπρος πίσω γιατί τη βρήκε. Παραλίγο να κλέψει πάλι από τον Ουμπίγια. 7 δευτερόλεπτα, 6. Ο Ουμπίγια μείνει με το κρουμπάλι, θα σουτάρει με το κεφάλι κάτω για 3. Έπαιξε καλή άμυνα ο ΠΑΟΚ. Ο Γκος παίρνει το πορτοφόλι του Ζάκης μετά από το επιθετικό rebound που πήρε ο Λετωνός και έχει ξανά την επίθεση στα χέρια του, αλλά εδώ. Όχι, την κράτησε τελικά. Ο Κρουμπάλι δίνει στην απέναντι γωνία από εκεί που έφτασε πριν ο Χαραλαμπόπουλος. Το βάζει και αυτό ο Χαραλαμπόπουλος. 19-31 συν 12 για τον ΠΑΟΚ. Και νομίζω ότι έχει πάρει και φάουλο ο Κρουμπάλι στην προσπάθεια για το rebound. Ναι, ναι, έχει και κατοχή ο ΠΑΟΚ. Συν 12 λοιπόν εδώ. Τρίποντο του Χαραλαμπόπουλου από τη γωνία, από εκεί που πριν πατούσε τη γραμμή και ευστόχησε. Πήρε και το φάουλο ο Κρουμπάλι στην προσπάθεια για το rebound. ΠΑΟΚ εδώ. Έχει χθες ένα πολύ καλό momentum στο παιχνίδι. Είναι στο συν 12. Έχει ξανά και την επίθεση. Παίζει πάρα πολύ καλή άμυνα σε αυτό το σημείο. Πέρα από την επίθεση, η άμυνα είναι που είναι το πιο σημαντικό. Συν 12 και τώρα έχει ξανά την επίθεση. Ο Κρουμπάλι δίνει στον Κόνιαρη. Ο Κόνιαρη θέλει να παίξει με τον Κρουμπάλι ένα κεντρικό πικ. Δίνει έξω στο Χαραλαμπόπουλο. Αυτό είναι με το Χάμιλον. 5 δεύτερα. Χαραλαμπόπουλο θέλει να παίξει. Πατάει και σουτάρει για 2 αυτή τη φορά. Μέσα και αυτό από το Χαραλαμπόπουλο. Έχει δώσει 7 συνεχόμενους πόντους. Είναι πολύ σημαντικό ο Χαραλαμπόπουλος αυτό εδώ το σημείο. Ο ΠΑΟΚ πάει στο συν 14. Συν 14 και το θέμα είναι να μείνει τώρα εδώ. Αυτό το momentum να συνεχίσει να το κρατάει. Ένα σουτ από την κορυφή. Να ένα καλάθι για τους Λετωνούς από τον Λόμας, αν πρόλαβα να δω καλά. Ήταν η πρώτη κακή αμυντική αντιμετώπιση του ΠΑΟΚ στην δεύτερη περίοδο. Σε αυτά τα 3,5 λεπτά που έχουν παιχτεί μέχρι τώρα. Σταμάτησε και το σερί του ΠΑΟΚ και φτάσει στο 0-10. Ο Γκος κρατάει, έρχεται δυναμικά επάνω του ο Ζάκης, δίνει στο Χαραλαμπόπουλο, Μαργαρίτης από τη γωνία για 3. Μέσα και αυτό από τον Βαγγέλη Μαργαρίτη. 21-36. Αυτό που έλεγα στο ξεκίνημα του αγώνα, ότι ο ΠΑΟΚ θα πρέπει να έχει όλους τους παίκτες έτοιμους να βοηθήσουν. Ο Χαραλαμπόπουλος έρχεται από τον πάγκο, δίνει 7 πόντους. Ο Μαργαρίτης έρχεται από τον πάγκο, βγάζει 2 πολύ καλές άμυνες. Έχει δώσει και αυτός 7 πόντους. 6 στα 10 τρίποντα έχει ο ΠΑΟΚ μέχρι τώρα και είναι στο συν 15. Ο Κόνιαρης θέλει να παίξει τον Ουμπίγια και παίζει καλή άμυνα. Ψηλά ο Γκος μαζεύει το rebound. Ο ΠΑΟΚ μέχρι στιγμής είναι όχι απλά καλός. Έχει επιβληθεί πλήρως της Βέντσπιλς. Μια βιαστική επιλογή του Γκος. Προσπάθεια τριών πόντων ήταν άστοχη. Μένει το 21-36. Μια άμυνα του Κόνιαρη, θεωρεί ότι βρήκε μπάλα ο Κόνιαρης, σταμάτησε το lay-up του Ουμπίγια, νομίζω είναι 2 βολές για τον παίχτη της Βέντσπιλς, νομίζω ότι έχει βρει και χέρι ο Κόνιαρης, είναι σωστά 2 βολές. 21-36 είναι το σκορ. Νίκο Παπαδόπουλο, τι λες να κάνουμε φίλε, καταρχάς θα έχεις παρτενέρ. Παρτενέρ θα έχεις, ωραία. Τώρα ξέρεις τι γίνεται. Πηγαίνει καταπληκτικά το παιχνίδι, φίλε, γιατί θέλω να πω. Αμά να φύγω, φυλάκα. Λοιπόν, κοίταξε, έχει 5,5 λεπτά ακόμα για το ημίχρονο, ωραία. Αν δω ότι γυρνάει, το κλείνω. Πάρ' το μέχρι τις 12. Ναι, ρε παιδί μου, μέχρι τώρα το μάτς σου λέω πάει σούπερ για τον Πάου. Μου λες, δεν φρίχει ρεπό σήμερα, εντάξει. Έχει ρεπό. Ωραία. Απλά ξέρεις, επίσης θα ήθελα, επειδή πηγαίνει καλά όντας μόνο στο στούντιο, νομίζω ότι η παρουσίαση δεν είναι. Δεν χρειάζεται αυτή την ώρα. Δεν θες να μπεις μετά το ημίχρονο. Έλα. Τι γίνεται, φίλε, για πες, τι έχουμε. Κάτι, πρέπει να τα βάλεις την πρίζα, φίλε. Ξέρεις. Έτσι γίνεται. Κάποια πράγματα λειτουργούν εδώ μέσα, κάποια λίγο. Έλα. Τι γίνεται. Καλά, φίλε. Όλα από έλεγχο. Πώς πας, 22. Τώρα δηλαδή για να προκριθείς, τι θέλουμε. Νίκη. Αν δεν κερδίσεις. Αποκλείεσαι. Α, φυλάκια δηλαδή. Ναι, είναι ξεκάθαρο. Όποιος κερδίσει σήμερα από εδώ περνάει στην επόμενη φάση. Νομίζω ότι δεν θα έχει θέμα. Κάτσε ρε φίλε, πρώτο ημίχρονο ακόμα, περίμενε. Εντάξει, είναι 23-36 είναι. Αυτοί τι θέλουν. Είναι τελικό το παιχνίδι. Όποιο κερδίσει από αυτό το μάτς περνάει στην επόμενη φάση. Α, δηλαδή και αυτοί άμα και κερδίσουν προκρίνονται. Ναι, από τον όμιλο του ΠΑΟΚ έχουν περάσει 3 ομάδες και μένει η τέταρτη που θα είναι από εδώ. Από αυτό το παιχνίδι. Που είναι στο 23-36. Σε βλέπω μέχρι στιγμής ότι στέκεσαι πολύ καλά. Είναι πολύ καλός ο ΠΑΟΚ. Είναι πολύ καλός μέχρι τώρα. Έχει σουτάρει με σχεδόν 55% στα τρίποντα, έχει 6 στα 11 και 8 στα 14 τρίποντα και στη δεύτερη περίοδο παίζει και πολύ καλή άμυνα. Αυτό εδώ, μέχρι στιγμής, παρακαλώ. Αυτό εδώ ισχύει. Ναι, ισχύει. Ισχύει. Άρα έχει μετά θέμα. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, τα παιδιά 36, τα νέα. Τα παιδιά τα νέα βγαίνουν. Με το που ήρθες. Με το που ήρθε, έχασε ένα λέει από Χαραλαμπόπουλο. Βάζει για να σου από τη γωνία ο Φρεϊμάνη. Γι' αυτό σου λέω, ρε φίλε. Καλά το πηγαίνω μέχρι τώρα. Λοιπόν, δεν πάμε πουθενά. Μένουμε Έλα, εδώ. Έλα, ξεκινά, πες τα δικά σου. Για πες μένουμε, μένουμε εδώ να το γυρίσει η Βέντσπιλς. Για πες τι γίνεται. Έχουμε κανένα θέμα. Πολλά γενικότερα. Τι θα ακούσουμε σήμερα στο Μπαλαντέρ πέρα από το Βέντσπιλς ΠΑΟΚ. Θα ακούσουμε ρεπορτάζ.
των ομάδων της πόλης. Ναι. Τρίποντο και τον Πάο. Μεγάλος Άρας βάζει το τρίποντο. Μεγάλος Άρας. Μετά από την προσπάθεια. Στον Άρη από το επιθετικό rebound που πήρε ο Κρουμπάλη. Στον Άρη Σταύρωνα σουτ ο Θόδωρος Άρας. Λοιπόν, θα ακούσουμε ρεπορτάζ φίλε ποδοσφαίρου. Θα περιμένουμε να δούμε τι ιστορία μας επιφυλάσσει σήμερα ο Θανάσης Κυλιώνης, ο οποίος χθες έδωσε ρεσιτάλ στη δεύτερη ώρα με ένα φοβερό. Όπα, κι άλλο τρίποντο. Νίκο Παπαδόπουλο. Άντε, ρε φίλε, δηλαδή. Για πες. Δεν πάμε πουθενά. Έχει κάσει μια ιστορία ο Κυλιώνης χθες. Φοβερή. Μια προσωπική του εμπειρία. Μαζεύονται οι γονείς κάθε Δευτέρα με τον ψυχολόγο του σχολείου. Α, και τι λες. Και τους κάνει μαθήματα για συμπεριφορές μέσα στο σπίτι. Τρίποντο πάλι για τον Πάο. Όχι, έχει γίνει φάουλ μακριά από την μπάλα. Φάουλ μακριά από την μπάλα, λέει ο Νίκος Μοσχοβίτης. Ναι, ναι. Μάλιστα. Θα πούμε πολλά. Έχουμε αρκετά να πούμε, φίλε. Θα μείνει και εσύ εδώ πέρα μέχρι τις 12. Ναι, έχουμε δρόμο εμείς εδώ. Έχουμε δρόμο. Όσο το παιχνίδι είναι έτσι, δεν με εμπιστεύεσαι μόνο μου να το πάω, ε. Όχι, δεν θα σε αφήσω πέτα, εντάξει, έχουμε και άλλα πράγματα να κάνουμε. Αυτές οι μουσικές εδώ πέρα δηλαδή που παίζετε με το Μπρελίδι. Στην επασχετική εκπομπή, τι μουσική θα παίζει δηλαδή. Εντάξει. Μαργαρίτης κάνει μια πάρα πολύ ωραία προσπάθεια. Έχει γίνει και φάουλ του Μαργαρίτη που δεν δίνεται. Μέχρι και εγώ το έχω δει. 9 η πόντη του Μαργαρίτη μέχρι τώρα 28-41 για τον Πάκο Μαργαρίτη, νομίζω δεν έχει. 7 του φάγανε. Η Βέλγια του φάγανε 7. Είναι από τη Λετωνία. Η Βέντσπιλς είναι από τη Λετωνία, από το ιδηλιακό Βέντσπιλς. Μια πανέμορφη περιοχή όσοι έχουν πάει μου έχουν πει. Δεν έχει πάει. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος. Λένε όλοι όσοι έχουν πάει. Δεν έχει τίποτα. Ναι. Δεν έχει τίποτα. Φάουλ για το Κρουμπάλι νούμερο 2 νομίζω ότι είναι αυτό και είναι θεματάκι. Επιστρέφει ο Κατσίβελος που έχει 2 φάουλ από νωρίς στη θέση του Κόνιαρη. Επιστρέφει ο Χρυσικόπουλος. 28-41 το σκόρο Μαργαρίτης. Πήγε στο Μαργαρίτης. Γιατί να πάει στον πάγκο τώρα, να πάρει ανάσεις. Λοιπόν, 3-41 έχουμε για το ημίχρονο. ΠΑΟΚ είναι συν 13. Α, λίγο να κλέψει ο Χαραλαμπόπουλος. Τρίποντο του Φρεϊμάνης από τη γωνία. Ο Φρεϊμάνης βάζει κι άλλο τρίποντο. Είχε βάλει κι άλλο ένα 31-41. Βάζει 2 σερί τρίποντα. Κρατάει τη Βέντσπιλ σε κανονικές διαφορές. Από τον Παπαδόπουλος είχε έρθει η Βέντσπιλ, έχει βρει πόντους. Σούπερ 3 Βέντσπιλ. Λοιπόν, ο Ζάρας όμως με την εμπειρία του παίρνει χαμπάρι τον σκέλο ότι δεν έχει κατεβάσει τα πόδια του για άμυνα. Του παίρνει το φάουλ και πάει στις βολές. Έξυπνα. Λοιπόν, στα παιχνίδια που είναι επίσης σε εξέλιξη στον όμιλο του ΠΑΟΚ, η Άκη έχει τίποτα, έχει περάσει. Πέρασε. Πέρασε, ναι. Ποιο νίκησε. 30, νίκησε την Μπαϊρότ στο τέλος, 83-81. Ήθελε επίσης για να περάσει νίκη της Στρασμπούρ μέσα στην Μπάμβιτ, κέρδισε εύκολα Στρασμπούρ. Και νίκη της Βενέτσια επί της Στουντιάντες που νίκησε η Βενέτσια 92-91. Και πέρασε η Άκη στην επόμενη φάση. Ο Ζάρας την έχασε την πρώτη βολή. Δεν θα βάλει τη δεύτερη. Η δεύτερη τη βάζει. 31-42, 3 και 20 έχουμε ακόμα. Το σκόρ είναι αρκετά μεγάλο για τον ΠΑΟΚ μέχρι τώρα. Σαν να βιάζονται πολύ φαίνονται αυτοί γενικότερα. Έτσι. Δηλαδή δεν αφήνουν τα δευτερόλεπτα να περνάνε. Τι εννοεί. Είναι μια ομάδα γρήγορο ρυθμό, έτσι παίζει ο Πανάτο Πάρτο. Η Βέντσπιλς, ναι, αυτό είναι το παιχνίδι τη. Δεν ΠΑΟΚ τρώει και τα 24. Ναι, από την ώρα που μπήκε στο παρκέ, που μπήκε στο παρκέλο, που μπήκε στο στούντιο, έχουν βάλει 10 πόντους. Μέχρι τότε είχαν 4 στη δεύτερη περίοδο και δεν βρίσκαν καλάθι με τίποτα. Είχε κλέψει κανένα 2-3 φορές την μπάλα ΠΑΟΚ. Από την ώρα που μπήκε όμως στο παρκέ, στο παρκέ λέω ξανά. Στο στούντιο, ωραία. Έχει δημιουργήσει πρόβλημα. Ωραία. Λοιπόν, έχει 5 φάουλ το ΠΑΟΚ για αυτή την επίθεση. 33-43. Ο Κρουμπάλη εκεί τι να την κάνει την μπάλα. Την έδωσε στο Ζάρα. Δύσκολο τρίποντο του Ζάρα. Είναι άστοχο. Ο Κρουμπάλη όμως, αυτό το παλικάρι είναι εκεί για να μαζέψει κι άλλο επιθετικό rebound και να ανανεώσει μια επίθεση για τον ΠΑΟΚ. Την πήρε και κοντά. Φάουλ του κάνανε όμως. Φάουλ του κάνανε. Φάουλ του κάνανε τον Κρουμπάλη και το δίνει στον. Και πού το έδωσε. 33-42. Το έδωσε στον Κρουμπάλη ή το έδωσε στο Χρυσικόπουλο. Αν το έδωσε στο Χρυσικόπουλο είναι τρίτο. Λοιπόν. Παλεύουμε. Ναι, εδώ έχει γίνει φάουλ εδώ. Έχει γίνει, παιδιά, είναι τρεις και ένας. Έχει γίνει φάουλ στο Κρουμπάλη σίγουρα που δεν δόθηκε. Το και το φάουλ μετά στην. Α, στο Χρυσικόπουλο δόθηκε. Οκ, okay, εντάξει. Ο λοιπόν, 33-42. Λοιπόν, φιλέ. Λέω να το κλείσω το μαγαζί ή να περιμένω να πάμε τέτοιο. Να πάμε στο ημίχρονο. Ωραία, και μετά κάνουμε το διάλειμμα και θα μπούμε με. Ωραία, με έχει τίποτα άλλο ποδοσφαιρικό σήμερα γενικά, δεν έχει κάτι. Δεν νομίζω να έχει κάτι. Γιατί ήμουν λίγο off το απόγευμα με κάτι άλλο δικά μου. Ναι, ναι. Δεν νομίζω να έχει τίποτα. Αυτό το live εξαιρετικό. Ναι, ρε. Σκέτη ταλαιπωρία. Γιατί ρε, φίλε, ταλαιπωρία. Το ποδοσφαίρι είναι πιο απλό. Όχι, ρε. Δεύτερη βολή. Σιγά. Μέσα. 34-42. Τουλάχιστον ρίξει με διαφορά κάτω τους 10. Κάτι είναι αυτό. Δηλαδή κάτι κάνει. Δεν είχε πάει και μπήκε μέσα και τα ρήμαξε όλα. Αν φύγει 31... μετά και μείνω μόνο μου, ναι, 20... θα το γυρίσουνε. 21-36 είχε πάει το μάτσο. Και έπαιζε καλή άμυνα πάω. Τρίποτα. Έλα, Ζάρα, το βάλε. Φυλάκια. Και rebound για την Βενέτσια. Εντάξει, έχει πάρα πολύ. Έχει πολύ παιχνίδι τώρα. Αυτά τα 10, 12, 15 πόντι στα πρώτα ημίχρονα φεύγουν πολύ, πολύ εύκολα. Εντάξει. Και η Βενέτσια τώρα. Αυτά τα δύο τρίποτα που πήρε από το Φρεϊμάνης της δώσανε
Η εικόνα της Βένης ανταποκρίνεται σε αυτό το οποίο δείχνει μέχρι στιγμής τα τελευταία λεπτά, ή είναι δηλαδή τέτοια? Είναι μια ομάδα, ρε φίλε, η οποία παίζει γρήγορο μπάσκετ, ναι. Ψάχνει το τρίποντο, αυτό είναι το παιχνίδι της. Φάουλ έγινε στο Χρυσικόπουλο, ρε παιδιά, και στο Κουρμπάλ έγινε φάουλ, αλλά είναι εκεί ο Κουρμπάλ. Πόσα ριμπάουντ έχει ο Κουρμπάλ? Double-double. Λοιπόν, έχει 4 μέχρι τώρα και είναι όλα επιθετικά. Στο Κουρμπάλ δεν έχει. Στο Λίνο έγινε. Ναι. 34-4. Ο Κουρμπάλ έχει 4 ριμπάουντ, 4 επιθετικά είναι όλα. Λοιπόν, 1,5 λεπτό ακόμα, συν 10 είναι ο ΠΑΟΚ. Θέλω να ψάξω τώρα τον Ήτον Γιούτσικα που είναι πιο εύκολο από τον Κουρμπάλι. Ο Παλίκαρος που λέγεται Ουσμάν Κουρμπάλι. 5 επιθετικό φάουλ και δίνει ξανά την κατοχή στην ομάδα του. Στο μεταξύ, ξέρει με Κουρμπάλι τι γίνεται, έτσι. Δεν βλέπω τον Κιλόνι να έρχεται. Βασίλη, ήρθε ο Κιλόνι. Ήρθε, ρε. Α, ήρθε επαγγελματία. Ναι, ήρθε. Λέω πω δεν ερχόταν. Ναι. Εντάξει, φιλαράκι μου, ναι, ξέρουμε ότι είσαι επαγγελματία, δεν είναι. Άσε να σου τόσα λεφτά που παίρνει, ρε φίλε, αυτό έλειπε να μην ερχόσουν κιόλα. Όντω. Τόσα λεφτά που παίρνει, όπω και εγώ τόσα λεφτά που παίρνω. Εννοείται πω θα είμαστε εδώ. Γιατί γελά. Τίποτα, ρε φίλε. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. 1,5 λεπτό έχει ακόμα. Κάνει κάποιε αλλαγέ ο Λετωνό. Αυτό ποιο είναι? Αυτό είναι ο Ουμπίγια. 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 Ναι. Αυτό να δει από πού είναι, Κωνσταντίνα. Κανάρι, νήσου. Κάτι τέτοιο. Στήλω, είναι κάτι από εκεί, από μακριά είναι. Από μακριά. Τώρα μην με ρωτήσει από πού, δεν το θυμάμαι, αλλά δεν είναι Αμερικάνο που έχει αυτό το όνομα. Έτσι, είναι από κάπου μια τέτοια χώρα. Ρε το Ζάρα και το Κουρμπάλι. Πάρτε το και το καλάθι από το Κουρμπάλι. 34-46. Στο μεταξύ ξέρουμε το Κουρμπάλι τι γίνεται, έτσι, μπαχτή παουξίδε. Τι. Όλοι. Δεν κάνει, δεν μπορεί. Ο Κουρμπάλι μεταξύ μέχρι στιγμή έχει δώσει 6 πόντου, έχει πάρει 4 επιθετικά rebound, παίζει άμυνα του πάντε. Σε άλλα μα όμω τι έχει κάνει. Σου λέω τι γίνεται σήμερα, δε φιλέ. Είναι μα τελικό σήμερα. Μέχρι τώρα είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, παραλίγο να κλέψει ο Ζάρα. Έχει χαλάσει η επίθεση των Λετωνών. Ο Ουμπίγια έμεινε με το Κουρμπάλι. Τον ακολουθεί ο Παλίκαρο που λέγεται Κρουμπάλι. 2 δευτερόλεπτα. Ο Γκούλμπι δύσκολο σουτ μετά από τρίπλα. Άρα. Τι βάζει, ρε Παπαδόπουλε. Τι μα κάνει εδώ πέρα, ρε Παπαδόπουλε. Δεν έχει, δεν έχει τίποτα άλλο. Πάρτα! Δεν έχει να κάνει τίποτα άλλο. Όχι, μια χαρά εδώ πέρα, φιλαράκι μου εδώ πέρα. Δεν ήταν τρίποτα, δίποτα. Όχι, ρε, τίποτα, δεν ήταν τρίποτα. Πάμε. Λοιπόν, 36-46. Το ρίξουμε το λεφτό. Έχει βάλει, λίγο μεγάλα, έχει βάλει κάποια μεγάλα σου τη Βέντσπιλ, είναι η αλήθεια, στο δεύτερο. Εκεί όμω αργεί και δεν σου τάρει, φιλε. Δηλαδή, έπαιξε μόλι την πέκτη την μπάλα σε γωνία, έπαιξε τον μπουνίσει. Ποιο ήταν? Αφού βγήκε μαζί του άλλο. Έκανε πόδιο ο ψηλό τη Βέντσπιλ. 33 δευτερόλεπτα έχει. Δύο χρόνια στον Άρη έχει κάνει ένα καλό ματ. Άσε τώρα υπερβολικέ. Μια χαρά ήταν. Την πρώτη χρονιά που ήταν κανονική ομάδα. Πολύ μ' αρέσει, φίλε, να βλέπω και στο λέω ειλικρινά Κώστα Χαραλαμπίδη στον πάγκο. Μ' αρέσει. Ω βοηθό. Μακάρι το δούμε και μια μέρα ω πρώτο. Το έχει το στυλάκι. Ο Χαραλαμπόπουλος έχει την μπάλα στο γνωστό σημείο που του αρέσει να παίζει με πλάτη. Αχ, δίνει τη γόνα. Κακή πάσα. Κακή πάσα. Κακή πάσα. Γιατί, ναι, φίλε, γιατί σου δίνουν την μπάλα εκεί για να παίξει. Δεν σε δίνουν για να πετάξει να πέρα τη γωνία. Δεν ήρθε δεύτερο επάνω σου για να δώσει να πέρα τη γωνία. Την μπάλα την πήρε στο post για να παίξει από εκεί. Νομίζω αυτό του λέγει ο Παθατόρου. Λοιπόν, χάλασε την επίθεση του ΠΑΟΚ. Έχει 20 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα για το τέλο του ημιχρόνου. Όλα είναι για την Βένσπιλ που έχει κάνει 7 λάθη. Ο ΠΑΟΚ έχει 5. Ο ΠΑΟΚ ο οποίο έχει 5 λάθη και έχει δώσει 13 assist. Είναι πολύ καλό το νούμερο και έτσι αποτυπώνεται και το 36-46 μαζί και με το 50% στα τρίποντα που έχει μέχρι τώρα, 7 στα 14. 5 στα 9 έχουν οι Λετωνοί. Το βελτίωσαν πολύ στο δεύτερο ημίχρονο. Λοιπόν, ο Καραμανόλης για τελευταία άμυνα. Να δούμε αν η Βέντσπιλ στην τελευταία επίθεση μικρός. Θα μειώσει τη διαφορά. Λοιπόν, έχει 9 δεύτερα. Κρατάει ο Σκέλερ, θα δεύτερο επάνω του. Έδωσε στο Χάμιλτον, έμεινε πάνω του Χρυσικόπουλο. Σκέλε για τρεις μπροστά στα απλωμένα χέρια του Κόνιαρη. Δεν μπαίνει αυτό το σουτ. Rebound του Χάμιλτον δεν μετράει. Κόλλησε την μπάλα στο ταμπλό. Λοιπόν, 36-46. Αυτό είναι το σκορ του πρώτου ημιχρόνου. Καλό είναι ο ΠΑΟΚ. Κρατάμε. Πήγε μέχρι και ως 15 πόντους. Παίζοντας πολύ καλή άμυνα στο ξεκίνημα της δεύτερης περίοδου. Μετά μπήκε ο Παδόλος μέσα στο στούντιο και η Βένφιλ βρήκε πόντους. Λοιπόν, μέχρι τώρα για τον ΠΑΟΚ είναι πολύ μοιρασμένο το σκορ. 7 έχει ο Χαραλαμπόπουλος, όχι, 9 έχει ο Μαργαρίτης και είναι ο πρώτος σκόρερ. 7 έχει ο Χαραλαμπόπουλος, 5 ο Γκος, 6 ο Κρουμπάλι, 5 ο Χρυσικόπουλος, 3 ο Κόνιαρης, 4 ο Ζάρας, 3 ο Κατσίβελης, από 2 ο Τζάκσον με τον Τζόουνς. Για τους Λετωνούς, ο Φρεϊμάνης που ήρθε από τον πάγκο και έδωσε 2 τρίποντα δεύτερη περίοδο έχει 8, 5 ο Γκούλμπης, 5 ο Ουμπίγια, 5 ο Γιάκοβιξ, 4 ο Μπαρνέτ, από 2 ο Γιούτσικας με τον Ζάκης και, τρεις ο Σκέλε. Λοιπόν, ημίχρονο 36-46, σε αφήνω εδώ πέρα. Το έχω πάει το match super μέχρι τώρα, κανόνισε η ομάδα με τα κίτρινα να το γυρίσει. Λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι στο Λίμπερο, ακούτε Μπαλαντέρ και ενημέρωση για το Βέντσπιλ ΠΑΟΚ.